Καλώς ορίστε. Μεγάλη μας τιμή το σημερινό. Αν και πολλοί χρόνια τώρα το περιμένατε, δεν νομίζω ήρθε κατάλληλη στιγμή για να γίνει, με τους δικούς μας όρους, εδώ στα Νόγια, σε έναν τόπο ο οποίος έχει έναν ιδιαίτερο συμβολισμό, τόσο οπωσδήποτε για τους γηγενείς, αλλά και για μένα. Αφορμή λοιπόν της σημερινής συνάντησης, εκδήλωσης, συζήτησης, όπως τον άνεμο θες πες το μάνα, είναι το βιβλίο που γράψα πριν 2 χρόνια και εκδόθηκε, «Ο γιος του Τροτσχιστή». Μια ιστορική νουβέλα. Στο διατάφτα λοιπόν της υπόθεσης, θα μου επιτρέψετε να πω 5 κουβέντες για τα Νόγια, όχι μόνο επειδή σήμερα εδώ πραγματοποιείται όλο αυτό, αλλά και επειδή ως τόπος είχαν πάντα μια πολύ συγκεκριμένη αξία για μένα.
Η αλήθεια είναι ότι το βιβλίο αυτό γράφτηκε μέσα σε δεκαετίες. Τι εννοώ με αυτό? Το εφαλτήριο ήταν όλα αυτά τα οποία με όρισαν ως άνθρωπο, τόσο πολιτικά όσο και κοινωνικά, μέσα από τις αφηγήσεις στο πατρικό της μητέρας μου. Η γιαγιά μου, καλή της ώρα εκεί που είναι, ήταν στα Βρακάκαινα, από σόι κομμουνιστών. Γεγονός το οποίο δεν με άφησε ασυγκίνητο. Οι ιστορίες λοιπόν της γιαγιάς μου, η οποία δήλωνε όχι απλά Ανογιανή, αλλά περαχωριανή, και μάλιστα έλεγε και καθαρό αιμοάτι. Γεια σου Ριρίκα, καπετάνισσα. Λοιπόν, είχαν να κάνουν πάντα με την απώλεια. Είχαν να κάνουν με τις αντιστάσεις, είχαν να κάνουν με τους αγώνες, είχαν να κάνουν με τις θυσίες. Οπότε λοιπόν, για μένα, νεράκι. Οπότε για μένα λοιπόν, τα Νόγια σε πρώτο χρόνο είχαν περισσότερο την μορφή χαρακομμάτων παρά ενός τόπου καθημερινού όπου οι άνθρωποι πορεύονται και ζουν. Δεν μπορούσαν όλα αυτά λοιπόν να μην με βάλουν υποχρεωτικά μέσα στη στράτα της ιστορικότητας. Δηλαδή το να δω από πού κρατάνε όλες αυτές οι αναφορές, από πού κρατάνε όλοι αυτοί οι νεκροί, από πού κρατάνε όλες αυτές οι κακουχίες, τα βάσανα. Έτσι δίνοντάς σας μία πρώτη εικόνα τέλος πάντων για το τι πρόκειται να ακολουθήσει. Στα αριστερά μου είναι ο Νταγιαντάς ο Μανώλης, στα δεξιά μου, που λόγω ιδεολογίας νιώθηκα από Σάβολα, αριστερά θα ήθελα να είναι και αυτός, ο Οικονομάκης ο Λεωνίδας. Α, είναι αυτό που λένε, αριστερός όπως με βλέπεις ή όπως σε βλέπω. Τέλος πάντων, για πάμε να το δούμε. Ο λόγος στους κυρίους. Καλησπέρα και από μένα και καλώς ορίστε στον Ανηφορά. Είναι η δεύτερη φορά που βρίσκομαι εδώ. Την πρώτη φορά ήμουνα σε αυτή τη θέση. Τώρα είμαι στη θέση δίπλα στο συγγραφέα. Είναι πιο ευχάριστη, πρέπει να σας πω. Χαίρομαι πολύ που είμαι εδώ. Ευχαριστώ και για την πρόσκληση και χαίρομαι πολύ που είναι γεμάτος έτσι, ο Ανηφοράς ξανά. Οπότε θέλω να δώσω και συγχαρητήρια στα παιδιά που έχουν αναλάβει αυτή την πρωτοβουλία για άλλη μια φορά, έτσι, γιατί δείχνει ότι υπάρχει μια ανάγκη για αυτό το πράγμα και πάει και καλά, οπότε να το συνεχίσουμε. Να πω ότι, επίσης, ότι το βιβλίο του Νίκου, το βιβλίο του Αναξίμανδρου, εμένα με εξέπληξε πολύ ευχάριστα. Το διάβασα και πολύ γρήγορα, έτσι, σε ένα βράδυ, είναι και μικρό. Πλάκα κάνω. Το απίλασα, αυτό διάβασα ένα βράδυ. Και επίσης έχει κάποια μικρά σημεία που μου τράβηξαν την προσοχή και για τα οποία θα τον ρωτήσω αργότερα και θα ήθελα κάποιες απαντήσεις που μάλλον θα πάρουν κάνα τέταρτο κάθε μέρα, γιατί ξεκινάει από μια άλλη ιστορία και καταλήξει αυτό που θέλει να πει στο τέλος. Αλλά με εξέπληξε πολύ ευχάριστα και για την έτσι, δεξιότητα της πένας του συγγραφέα και για το χιούμορ που έχει σε πολλά σημεία του. Και επίσης μου έκανε εντύπωση η εποχή που επιλέγει έτσι, ως σκηνικό, ως πολιτικό σκηνικό, ως ιστορικό σκηνικό, για να ξεδιπλώσει την ιστορία του. Νομίζω δεν είναι τυχαία επιλογή, έτσι. Δεν άνοιξε την πολιτική ιστορία της Ελλάδας και έπεσε τυχαία εκεί και θα κάνω αυτό. Δεν θα μας τα πει ο ίδιος βέβαια. Είναι μια εποχή, μιλάμε για δεκαετία του 60, έτσι. Έχει τελειώσει ο εμφύλιος, ή μάλλον έχει τελειώσει ο εμφύλιος. Είναι ένα από τα ερωτήματα που θα θέσουμε και ίσως αποτελούν και τις αφορμές για να γραφτεί αυτό το βιβλίο. Η Ελλάδα έχει επιλέξει στρατόπεδο, έτσι, γεωπολιτικό, ή έχει αναγκαστεί να επιλέξει στρατόπεδο, δεν ξέρω πώς το βλέπετε, τέλος πάντων ιστορικά. Ανήκει στη Δύση, έτσι, έχουν κλείσει οι πληγές του εμφυλίου ή τελικά δεν έχουν κλείσει, ή μήπως δεν μιλάμε για πληγές, μιλάμε για ανοιχτούς λογαριασμούς οι οποίοι γίνονται αφορμή για να διαδραματιστεί η ιστορία που έχει στήσει εδώ πέρα, που έχει φάνει
ο Αναξίμανδρος, και παρότι φαίνεται ότι έχει τελειώσει ο εμφύλιος, παρότι η Ελλάδα ανήκει έτσι, στον πρώτο κόσμο, στη Δύση και τα λοιπά, παρότι φαίνεται ότι τα πράγματα είναι κάπως έτσι, πιο καθησυχαστικά από ότι ήταν 15 χρόνια νωρίτερα, 10 χρόνια νωρίτερα, ίσως τα πράγματα να μην είναι όπως φαίνονται. Τώρα μιλάω με γρίφους γιατί δεν θέλω να σας αποκαλύψω τα τεκτενόμενα του βιβλίου, μην σας κάνω spoiler που λένε, και να τα βρείτε μόνοι σας και μόνες σας. Και στο βιβλίο επίσης θα βρείτε κάποιους έτσι πολύ συμπαθητικούς χαρακτήρες. Ένας παράξενος Γάλλος, ο κύριος Νικολά Πεκρέρ, για τον οποίο θα μας μιλήσει όμως ο Μανώλης και δεν θα πω πολλά παραπάνω, ο οποίος με κάποιους τρόπους γίνεται αφορμή να παρισφρήσουν έτσι, στην ιστορία πρόσωπα και καταστάσεις που μάλλον αλλιώς δεν θα είχαν παρισφρήσει, ο Ηλιάρ, ο Μιζέριας, ο Άρης ο Βελουχιώτης, ο Εγκονόπουλος, ο Λουμούμπα, έτσι, που έτσι μου, ως λογοτεχνικό τέχνασμα, εμένα με εξέπληξε ευχάριστα, πρέπει να πω. Επίσης, έχω σημειώσει εδώ, έτσι έχω άτακτες σημειώσεις. Για εμένα ο αγαπημένος μου ήρωας είναι ο Καρδάς, βασικά. Ναι, γιατί είναι ένας έτσι πάρα πολύ αθυρόστομος τύπος και είναι όπως όλοι οι αθυρόστομοι πάρα πολύ συμπαθητικός, τουλάχιστον στα δικά μου μάτια. Δεν θα σας πω τι κάνει και πώς εμπλέκεται, για να τα βρείτε μόνοι σας. Και έτσι, επειδή δεν θέλω να μονολογήσω, το είχα σκεφτεί ως διάλογο και εκεί θα το πάμε μάλλον, Μανώλη. Αν με αφήσεις να μιλήσω, θα σου πει. Θα τον αφήσω. Ωραία, δεν θα πω πολλά παραπάνω, αλλά θα ήθελα, ως πρώτο ερώτημα που θέλω να θέσω εγώ, γιατί το συζητούσαμε εκεί με τους ομοτράπεζούς μου, γιατί επέλεξες έτσι ένα λογοτεχνικό ψευδόνυμο που είναι, λέει, μεταξύ Σρόιτερ και Σόιμπλε, όπως και να το κάνεις μπλέκεις, και οπότε θα ήθελα να μας πεις μετά, όταν θα πάρεις το λόγο, και μην τον πάρεις τώρα. Να με πεις Σόιμπλε και να μην απαντήσω. Όχι. Θα το κρατήσεις, θα το σημειώσεις. Και επίσης θα ήθελα να μας πεις αυτό τον υπότιτλο, το πολιτική νουβέλα. Γιατί επέλεξες να τον βάλεις εκεί που τον έχεις βάλει σε τόσο προφανές έτσι, σημείο, ενώ στην πραγματικότητα, αν το διαβάσεις, καταλαβαίνεις την πολιτική νουβέλα. Οπότε μου έκανε εντύπωση η επιλογή του συγγραφέως. Σημείωσε αυτά τα δύο και δίνω το λόγο στον Μανώλη. Να σας καλωσορίσω και εγώ με τη σειρά μου και να σας πω ότι θα είμαι αποκαλυπτικότερος από τον Λεωνίδα. Θα κάνω spoilers, οπότε προλαβαίνετε να κλείσετε τα αυτιά σας. Να με αφήσετε να κάνω το μονόλογό μου και θα σας κάνω νόημα όταν τελειώσω να ξανάρθετε. Λοιπόν, θέλω να ξεκινήσω λέγοντας ότι πολύ ωραίο έβαλε το περίγραμμα ο Λεωνίδας της εποχής και αναφέρθηκε και στον υπότιτλο «Πολιτική νουβέλα», οπότε καταλαβαίνουμε όλοι, θα αρκούσε ίσως και μόνο ο τίτλος, ο γιος του τροτσιστή, ότι ο Αναξίμανδρος εντοπίζει σε μια περίοδο η οποία είναι γεμάτη πολιτικά πάθη και πια δεν είναι άλλωστη. Σε αυτά θα αναφερθούμε αναπόφευκτα στην πορεία, εγώ όμως θα ήθελα να σταθώ σε κάτι άλλο. Εδώ έχουμε να κάνουμε με λογοτεχνία, οπότε πρώτα η λογοτεχνία. Έχουμε λοιπόν να κάνουμε μια νουβέλα, δηλαδή ένα είδος που είναι μεταξύ του διηγήματος και του μυθιστορήματος, μεγαλύτερη από διήγημα, μικρότερη από μυθιστόρημα, η οποία ξεχωρίζει για πολλά πράγματα, πέρα από αυτά που είπαν ήδη και οι συνομιλητές μου, της επιλογής της εποχής. Καθαρά λογοτεχνικά έχουμε να κάνουμε μια γλώσσα η οποία είναι πάλουσα και παιγνιώδης, αναπαριστά τη γλώσσα της εποχής και συνεχώς φτιάχνει μια ατμόσφαιρα η οποία μας πάει εκεί και μας βοηθά να ξετυλίξουμε όλα αυτά τα γεγονότα που περιγράφονται μέσα στο βιβλίο με έναν τρόπο που να γίνονται δικά μας. Η γλώσσα, θεωρώ, ο τρόπος που τη χρησιμοποιεί ο Αναξίμανδρος μας δείχνει έναν συγγραφέα που κάνει λογοτεχνία. Και αυτό είναι το πρώτο και πολύ σημαντικό.
Μπορούμε να δούμε ως παράδειγμα το ξεκίνημα της νουβέλας. Ήταν προχωρημένη πια η άνοιξη του 1963, όταν ο υπάλληλος της γαλλικής πρεσβείας Νικολά Πεκρέρ μπήκε φουριόζος στο εινομαγειρίο του Δημητρίου Καρδά, στη συμβολή των οδών Μιζέριας και Κατήφιας. Εινομαγειρίων η Έγλη, έγραφε η ξύλινη ταμπέλα, αν και θα είναι το εντιμότερο το κατάστημα να λέγεται Πρεφατζίδικο η Μακρόνισσος ή Πρατήριο Αθυροστομίας το Έκτακτον. Σαν ο ιδιοκτήτης αντιλήφθηκε το αλαμπουρνέζικο βλέμμα του Παριζιάνου και το ζωηρό του βήμα, κατάλαβε αμέσως το λόγο της βιασύνης. Έτσι, χωρίς χρονοτριβές, μια μερίδα φασολάδα, ένα μισό κιλο ρετσίνα και ένα πιατάκι παστούρμας προσγειώθηκαν στο τραπέζι της γωνίας, μέσα σε ένα καταιγισμό από πειράγματα και βρισιές για τον Μηταρά και την Πέμπτη Δημοκρατία. Βρισιές που παίρναν φόρα από το κυριότερο θέμα των ημερών, που δεν ήταν άλλο από την επικείμενη επίσκεψη του στρατηγού Ντεγκόλ στην Ελλάδα. Ο Νικολά, αδιαφορώντας για όσα άκουγε, έσκυψε πάνω από το πιατάκι με το μυστηριώδες αλαντικό. Το μύρισε και το τσίμπησε αναγνωριστικά με το πυρούνι του. Η ερώτησή του γύρω από τη φύση του ορεχτικού κατάφερε να αποσπάσει από τον Καδρά ένα ενθαρρυντικό «σκάσε και τρώγε», το οποίο και όπλησε το χέρι του Γάλλου. Μετά από μια μπουκιά, η φιλιποψία του κάμθηκε. Έτσι, αφήνοντας τα φασόλια στη μοίρα τους να κρυώνουν, επικεντρώθηκε με θέρμη στο αιγυπτιακό έδεσμο, τη λιπαρότητα του οποίου αρεσκόταν να ξεπλένει με γενναίες γουλιές ρετσίνας. Τις αστραπιές πυρουνιές που εξαφάνισαν τον παστούρμα διαδέχθηκαν ράθιμες, μάλλον ανόρεκτες κουταλιές φασολάδας, οι οποίες στερούνταν γευστικής δυναμικής και ενδιαφέροντος. Τα ρεψίματα, με μεγάλη αποτυχία, προσπαθούσε να τα κρύψει ο Νικολά, μικρά μνημόσυνα της αρτιότητας του υπέροχου αυτού αλαντικού, για το οποίο αναρωτιόταν πώς το είχε κάνει ο διάολος να μην το έχει συναντήσει ποτέ του μέσα στα 13 χρόνια παραμονής του στην Ελλάδα. Τις σκέψεις του συνόδευσε ένα γκολουάζ, τα υπέροχα αυτά γαλλικά τσιγάρα και η ποίηση του αγαπημένου του, Πολ Ελιάρ, ήταν από τις λίγες πτυχές της γαλλικότητάς του που κατάφεραν να μείνουν άφθαρτες από τις καφενετζίδικες συνήθειες των Ελλήνων που συναναστρεφόταν. Το δεύτερο μισό κιλο ρετσίνας έφτασε στο τραπέζι συνοδευόμενο από τον ίδιο τον ιδιοκτήτη, τον Δημήτριο Καρδά του Γεωργίου και της Γεστημανής, το γένο Σαραμπατζόγλου. Πολλά περισσότερα από ένα κοινό ληξιαρχικό γεγονός και ακόμα περισσότερα από έναν κοινό φάκελο της αστυνομικής ασφάλειας Αθηνών. Στην νουβέλα υπάρχουν τρία κεντρικά πρόσωπα, με την έννοια ότι σε αυτά τα τρία ο συγγραφέας επικεντρώνεται και με εξαντλητικό τρόπο μας στείνει την ψυχοσύνθεσή τους. Είναι ο Νικολά Πεκρέρ, με τον οποίο ξεκινάει η νουβέλα, ο οποίος είναι υπάλληλος της Γαλλικής Πρεσβείας στην Αθήνα, ο Μίτσος ο Καδράς, ο οποίος είναι πρώην μέλος της Όπλα και διατηρεί το εινομαγειρίο, και ο ανιψός του, ο Αποστόλης, γιος του καπετά Χειμώνα. Τα άλλα πρόσωπα, υπάρχουν αρκετά πρόσωπα που επίσης παίζουν σημαντικό ρόλο στην πλοκή, όπως φυσικά ο ίδιος ο γιος του τροτσιστή, όμως ο συγγραφέας επικεντρώνεται πολύ περισσότερο σε αυτούς τους τρεις. Είναι εύκολο να καταλάβει κανείς γιατί το κάνει για τον Καδρά και για τον ανιψιό του. Μοιάζει λίγο περίεργο γιατί δίνει τόσο χώρο στο Γάλλο. Μια εξήγηση είναι αυτό που μας είπε ο Λεωνίδας, γιατί ο Γάλλος τον βοηθάει αρχιτεκτονικά να εισάγει πολλά στοιχεία μέσα στο μυθιστόρημα που αλλιώς θα ήταν δύσκολο. Αλλά εγώ έχω και μια δεύτερη εξήγηση. Για αυτήν λίγο παρακάτω, αφού επιμείνω λίγο ακόμη στο θέμα της γλώσσας. Το χιούμορ είναι κυρίαρχο, το είπε και ο Λεωνίδας. Η γλώσσα είναι ζωντανή και πάλουσα, αλλά ο Αναξίμανδρος δεν φοβάται καθόλου, σε αρκετά σημεία, να γίνει και ποιητικός όταν χρειάζεται, να χρησιμοποιήσει δηλαδή μια ποιητική γλώσσα μέσα στην νουβέλα. Ένα μικρό παράδειγμα, όταν περιγράφει τον έρωτα του Αποστόλη, του ανιψιού του Καδρά, με τη Μαρία. Και λέει «Ποίηση, αγάπες, βρώμικα χνότα, χρώμα δέρματος σε απόχρωση υποβιταμίνωσης και λιβαδίτης». Τι όμορφος έρωτας. Πάμε τώρα στο Γάλλο. Ο Γάλλος λέγεται Νικολά. Exactement. Συνονόματος. Τυχαίο. Όχι. Μην απαντάς. Για μετά. Εντάξει, πρέπει να υπερασπιστώ του Λεωνίδα τη θέση περί διαλόγου. Θα μείνω λίγο στον Πεκρέρ εγώ.
Ποιος είναι? Μετά. Όχι, θα μείνουμε λίγο στον Μπεκρέρ, παιδιά, γιατί είναι σημαντικό. Γιατί τι θεωρώ εγώ, ότι το ένα επίπεδο ανάγνωσης της νουβέλας είναι φυσικά τα πολιτικά της εποχής και όχι μόνο, και το άλλο είναι η προσπάθεια μέσα από αυτήν να έρθει στο φως και στη ζωή ένας ποιητής. Και αυτός είναι ο Γάλλος, ο οποίος πριν τον πόλεμο, μας λέει ο συγγραφέας μέσα, στο Παρίσι είχε γνωριμία με τους λογοτεχνικούς κύκλους, είχε γνωρίσει τον Μπρετόν από κοντά, τη Σιμών ντε Μπουβουάρ, τον ίδιο τον Πολ Ελιάρ. Όμως αυτές οι συναστροφές διακόψαν απότομα με την έναρξη του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου, όπου ο Γάλλος βρίσκεται κάποια στιγμή να πολεμάει στην Κρήτη ως σαμποτέρ. Μετά το πέρας του πολέμου επιστρέφει στη Γαλλία και τελικά με αφορμή μια επίσκεψη του Ελιάρ στην Αθήνα για μια διάλεξη, κάνει το ταξίδι προς την Αθήνα και αποφασίζει ότι εκεί είναι ο τόπος που θέλει να μείνει και μένει ως υπάλληλος της Γαλλικής Πρεσβείας. Έτσι το ξέρουν όλοι, αλλά ο ίδιος μέσα του νιώθει ποιητής. Αυτό είναι που το γέει, αυτό είναι το κύριο χαρακτηριστικό αυτού του χαρακτήρα, ότι είναι αναγκασμένος να κάνει κάτι άλλο από αυτό που ο ίδιος πιστεύει ότι είναι. Και προσπαθεί με κάθε τρόπο να αναδείξει αυτή την πλευρά, ακόμη και συμμετέχοντας σε ποιητικούς διαγωνισμούς μέσα στο εινομαγειρίο του Καδρά, όπου κάποια στιγμή λοιπόν έχουμε την υπόθεση Βρασίδας. Βρασίδας είναι ένας άλλος θαμώνας του εινομαγειρίου, ο οποίος είναι και εκείνος ποιητής. Και τσακώνονται για το ποιος έχει την πρωτοκαθεδρία. Επιστροφή στην υπόθεση Βρασίδας. Το μίσος μεταξύ των δύο ανδρών ξεκίνησε τη μέρα εκείνη που ο Μπεκρέρ εκτόπισε τον Βρασίδα από το θρόνο του καλύτερου ποιητή του καφενείου, όπως ο εκτοπισμένος εκτοπιστής είχε εκτοπίσει προλίγου τη φουκαριάρα την ελιά του τραπέζι. Ο Νικολάδια του ποίηματος του, ο Κογκολέζος Κάστρο, είχε ισοπεδώσει τον Βρασίδα. Ήταν πριν από περίπου 2 χρόνια, όταν οι κάφροι του Καζαβούμπου φάγανε λάχανο τον κακόμοιρο τον Πατρίς Λουμούμπα στο Κονγκό. Ο Ρίτσος είχε γράψει τότε «Τιμή ένα και το Μαύρο Άγιο» και είπαν τότε και οι ποιητές του εινομαγειρίου να τιμήσουν τον νεκρό με την τέχνη τους. Σαν ολοκληρώθηκαν τα ποίηματα, οι δύο άνδρες απήγγειλαν τα λογοτεχνικά τους κατορθώματα στους παρευρισκομένους. Άρχισε ο Βρασίδας με ένα ποίημα εξέχουσας στηρότητας. Ακολούθησε ο Μπεκρέρ με ένα κείμενο έντιμο και αξιοπρεπές, το οποίο κέρδισε μάλιστα το χλιαρό χειροκρότημα μερικών θαμώνων. Έτσι παγιώθηκε στη συνείδηση των καφενόβιων ως ο καλύτερος ποιητής του καφενέ. Ακολουθεί το νικητήριο ποίημα. Ο Κογκολέζος Κάστρο. Περιφερόμουν σε ένα από τα διαμαντοχώρια της επαρχίας. Έπαιζα νευρικά με μερικά κέρματα μέσα στην τσέπη μου και αφηρημένος παρατηρούσα τις καλύβες τους. Χώμα, λάσπη, ξύλο. Πώς να μην νιώσεις οικειότητα για αυτά τα σπίτια. Χώμα, λάσπη, ξύλο. Πώς να μην πονέσεις που δεν είσαι καλοδεχούμενος. Χρώμα άσπρο, κρύβω από την τροπή το πρόσωπο στις χούφτες μου. Άσπρα διαμάντια σε άσπρα χέρια, καφέ διαμάντια σε καφέ καλύβες. Καφέ διαμάντια τσαπίζουν τη γη και ομιχλώδη πλάσματα καρπώνονται τους κόπους. Κογκολέζε Κάστρο, Πατρίς Λουμούμπα μάρτυρα, τα αδέρφια σου σε χρειάζονται. Είδα να γράφει ένα μικρό φεϊγβολάν που το παρέσυρε ο άνεμος στο δεξί μου ποδάρι. Ο Άγιος της Αφρικής δεν ξεχάστηκε, σκέφτηκα. Άλλος ένας Μπολιβάρ, ωραίος σαν Κογκολέζος. Μέρες των κρυστάλλων, νύχτες των κρυστάλλων, κρουστάλιασε η ανθρωπιά. Τι φτουράει η καφέ ανθρώπινη αξιοπρέπεια μπροστά στα ιδιόρυθμα γούστα της παχουλής Βελγίδας που βουλιάζει στον καναπέ της. Λευκοί πάντα απαντούσαν αυτές τις ερωτήσεις. Ο Μπεκρέρ λοιπόν έρχεται όχι μόνο ως έβριμα μέσα στην νουβέλα, έρχεται ως ποιητής, διεκδικεί τη θέση του. Θέλει να ορθωθεί, θέλει να πάρει τον πρώτο ρόλο, θέλει να δείξει ποιος είναι. Και όταν τελικά, πάλι κάνω spoiler, ο Καδράς βρίσκεται στη φυλακή και όπως μας πληροφορεί ο συγγραφέας, ο Γάλλος είναι ο μόνος που τον επισκέπτεται. Σε μια από τις επισκέψεις του πάει επιτέλους
την τυπωμένη του ποιητική συλλογή. Τα κατάφερε ο Πεκρέρ, τύπωσε τα ποίηματά του. Ο τίτλος της «Ημερολόγιο Χρονοναύτη». Και τώρα θα μου επιτρέψετε 2-3 ποίηματάκια ακόμη. Παρακαλώ. Κάιρο, 5/8/1930. Κοπηλατούσαν μέρες και νύχτες μέσα σε μια κουταλιά νερό. Αν έκαναν όλοι το ίδιο ταξίδι, θα καταλάβαιναν πόσο εύκολος είναι ο πνιγμός σε αυτά τα νερά. Όταν πιάσαμε λιμάνι, κουλουριάστηκα κάτω από το φουστάνι μιας άγνωστης και άρχισα να βήχω. Εκείνη η ατάραχη συνέχισε να τρώει. Την παρατηρούσα να μασουλάει. Το στόμα ξέχυλο και το χνότο να βρωμάει κακομοιριά. Δεν ήθελε πολύ κόπο για να την ερωτευτώ. Αιώνιος θαυμαστής της μπουκωμένης Ίσιδας. Σαχάρα, 4 Τετάρτου 1952. 2 ακροτηριασμένοι Βεδουίνοι άρχισαν να φασχελώνουν τη Λετής με τις πατούσες τους. Τι φιλόξενος λαός, σκέφτηκα. Ο αρχηγός τους, βέβαια, με βέβαια βήματα, διανύει μια απόσταση περί τα 20 μέτρα και φτάνει δίπλα μου. Μου προσφέρει μια κούτα καμέλ μπλε και καρφώνει τα δόντια του στο στόμα της Λετής. «Fair trade, comrade», του είπα, και άρχισα να ανοίγω τα κάμελ με γρήγορες κινήσεις. Τα Χριστούγεννα φέτος ήρθαν πιο νωρίς. Η Λετής κάτι μου μουρμούρισε στα φλαμανδικά, αλλά ασυγκίνητο συνέχισα να φουμάρω. Κατηφόρησα προς τη θάλασσα με 2 τσιγάρα στο στόμα και το κουτέλο καθάριο. Δεν ένιωθα τύψεις, οι καπνιστές ας με καταλάβουν. Αναχώρησα με ένα καραβάνι για τον Ήλο. Σάλταρα σε ένα ποταμόπλιο και δεν την ξαναείδα. Θα τη θυμάμαι πάντα με αγάπη. Ποτέ δεν είχα πάρει περισσότερα από μια σχέση. Και το τελευταίο. Λουκέρνη, 12 Τετάρτου 1987. Σου γράφω από το σανατόριο. Ο γιατρός με διαβεβαίωσε ότι θα πεθάνω. Καιρός ήτανε. Οι κολόγεροι σαν και εμένα δεν έχουν θέση στα χαρακόμματα. Αυτές τις τελευταίες μέρες της ζωής μου ονομάζομαι Ζαν Μπατίστ Κλεμάνς. Ανάγκασα το νοσοκόμα να διορθώσει το όνομα στα πρακτικά. Αν δακρύζεις διαβάζοντας αυτές τις αράδες, σε ανακαλώ στην τάξη. Δεν υπάρχει κάτι πιο υποτιμητικό για έναν μελοθάνατο από τον νύχτο. Εσύ είσαι νέα και γι' αυτό δεν αντιλαμβάνεσαι την τύχη μου. Τα τελευταία 30 χρόνια ζω βιαστικά, για να μην συγκρατώ εικόνες, μυρωδιές και πρόσωπα. Τα κατάφερα. Στο μυαλό μου μέσα μόνο κάτι στίχοι και 2 ζωγραφιές. Χθες βράδυ με ταρακούνησαν κάτι αριθμίες, αλλά δεν μου έκαναν τη χάρη. Ίσως να έφταιγε αυτό το γράμμα που ήθελα να σου γράψω για να σου πω πόσο αδιαφορώ για σας. Η απώλειά μου δεν πρέπει να σας επηρεάσει. Τα καθάρματα σαν και του λόγου μου αποσκοπούν σε μια κηδεία χωρίς οχλαγωγίες. Αν πιστεύεις ότι σ' αγαπώ, είσαι γελία. Κράτα αυτή την τελευταία μου λέξη και τυχοκόλλησε αυτό το γράμμα έξω από το πατρικό μου. Πες στα σκουπίδια που θα ενδιαφερθούν για το φευγιό μου ότι είναι θλιβερή θεατρίνη. Όλη μου η περιουσία θα μοιραστεί στις βασιλικές οικογένειες της Ευρώπης. Αυτό είναι το περιπαικτικό αντίο του τελευταίου αναρχικού. Και τώρα, κύριε Πεκρέρ, Μεσιέ Παναγιώτου, πότε θα απεκδηθείτε τα περιτά σας ενδύματα? Λοιπόν, επειδή έχω καταλάβει που το πας, να μ' αφήσεις τώρα να μιλήσω και στους Λεωνίδες, γιατί πολλά τα μαζέψαμε. Λοιπόν, θα ξεκινήσω από το φίλτατο. Μα πέ μου τα, Λεωνίδα. Με άλλο μανδύα, το αναξίματο. Ναι, κάτσε τώρα. Ναι, θα τα πιάσουμε ένα-ένα. Απλά θα αρχίσουμε αυτό το οποίο με σόκαρε. Από την πρώτη μέρα που πάτησα τα πόδια μου, ο κύριος εκεί στην άκρη μου έχει κολλήσει τη ρετσινιά, κουκουέ. Με το Γιάκο το χαιρέτη. Εδώ. Παρακαλώ, δεν θα τρελαθούμε εδώ. Λοιπόν, να κάνουμε μια κουβέντα όμορφη, να συνεννοηθούμε. Από όσο ξέρω τώρα, Λεωνίδα, με το Γιάκο το χαιρέτη, ιδεολογικά έχετε μια συγγένεια. Και τις κουκουέδες δεν τσιθέτε. Πες μου με τον Καρδά, αφού είναι 1000 κουκουέ, και ήθελα να σκοτώσει και το μαυροκακομίτσι του Καστοριάδη. Ή τα συμπάθεια προέκυψε. Και θα πούμε και για το Σόιτσερ. Κοιτάξτε να δείτε, επειδή κάνει ένα κόλπο, οπότε τον ρωτάω κάτι και πετάει την μπάλα στην κερκίδα,
Δεν θα το απαντήσω αν δεν μας πει από πού προέκυψε το Σόιμπλε. Να, τα Σόιτσερ. Μείνουμε στον τόπο. Λοιπόν, ωραία, πρέπει να υπερασπιστώ την τιμή μου. Λοιπόν, Σρόιτερ είπαμε και Σόιμπλε. Ναι, απλά εγώ σας λέω γιατί κατηγορούμε. Λοιπόν, τι γίνεται τώρα, πώς πάει η υπόθεση. Ήταν αρχές του Λυκείου. Εγώ τέλος πάντων στο Κυριάκη πήγαινα τότε το Κυρμανόλι και έπαιρνα βιβλία. Κυριολεκτικά βάσει του ποιο έχει το πιο ωραίο εξώφυλλο. Συγχωρήστε μου το αυτό. Για καλή μου τύχη, εξαιρετικά εξώφυλλα, εντελώς ψυχεδελικά, είχαν εκδώσεις Αρσενίδη, οι παλαιότεροι θα τις θυμούνται, και ήταν μια σειρά η οποία είχε να κάνει με τους φιλόσοφους του αρχαίου κόσμου. Στο διατάφτα λοιπόν, βλέπω ένα, μου αρέσει, το πιάνω, πάω σπίτι, το διαβάζω και βρίσκω μέσα το όνομα Αναξίμανδρος. Και είχα πει τότε, ας πούμε, ότι αν ποτέ αποκτούσε ένα σκύλο θα τον έβγαζα έτσι. Περνάνε λίγο τα χρόνια, ήταν μια κοκκινομάλα στο σχολείο, φυσική κοκκινομάλα. Μα θα τα πω όλα. Τελικά δεν απέκτησε σκύλο. Ναι, έχουμε ένα σκυλάκι, το Ζίγκι βέβαια. Τερζάκι, κάτσε και μην πεις τίποτα. Λοιπόν, και συνεχίζω και λέω. Ήταν στα χρόνια του Λυκείου, μια χαριτωμένη κοκκινομάλα, φυσική κοκκινομάλα, το σημειώνω αυτό, την οποία τέλος πάντων εγώ ερωτεύτηκα. Ο πατέρας μου, κάποιοι θα το γνωρίζετε ότι δεν είναι πετρελαιάς. Εγώ έχετε διαπιστώσει ότι δεν έχω κάποιο six-pack ή κάποιο γρήγορο αυτοκίνητο τέλος πάντων για να μπω στον ανταγωνισμό. Οπότε λέω, διάολε, θα αρχίσουμε να γράφουμε. Το πρώτο βιβλίο, το οποίο υποτίθεται ότι θα έγραφα, ήταν το Συνομιλία με τον Αναξίμανδρο Σόιτσερ. Ποιος διάολος ήταν ο Αναξίμανδρο Σόιτσερ? Εγώ την είχα αρπαμένη με τα μαθηματικά μια εποχή. Αυτοπροσδιοριζόμουν μάλιστα και με εντελώς κωμικό αλλά πιστικό τρόπο ως κοσμολόγος για καμιά τετραετία. Τέλος πάντων. Εντάξει. Τέτοια, Γιάνγκο, τέτοια. Και αρχίζω λοιπόν να γράφω το βιβλίο. Αλλά έλα που είχε πολύ περισσότερη πλάκα να ξενυχτάω, να δέρνομαι με τους φίλους μου, να λογομαχώ μέχρι τα ξημερώματα και να τριγυρνάω το Ηράκλειο. Και έτσι δεν το ολοκλήρωσα ποτέ. Το Αναξίμανδρο Σόιτσερ λοιπόν, μάλλον πως είναι ένα μνημόσυνο σε εκείνη την πρώτη συγγραφική απόπειρα, παρά κάτι, ας πούμε, το μαρκετίστικο. Ναι, αυτό. Τιμή σε ένεκεν του Αναξίμανδρου Σόιτσερ που δεν γεννήθηκε ποτέ. Δεν σε κάλυψα όμως. Μην τα λέτε αυτά, αυτό είναι μυστικό, γιατί το είπατε. Πες, Λεωνίδα. Ή μπορεί να είναι Νικολά. Λοιπόν, επειδή με προκάλεσε όμως τώρα, θα σας πω γιατί μ' αρέσει εμένα, γιατί συμπάθησα πιο πολύ από όλους τους ήρωες του βιβλίου. Ο Μανώλης συμπάθησε τον Νικολά, εγώ συμπάθησα τον Καρδά, ο οποίος είναι ένας έτσι, πολύ αθυρόστομος ιδιοκτήτης του Ινομαγειρίου που όλο βλαστημά το Γάλλο. Έχει υπάρξει έτσι, μέλος και εκτελεστής, αν θέλετε, της όπλα. Τα έχει βάλει εκεί με τον ανιψό του, που είναι γιος καπετάνιο, αλλά είναι πολύ light για τα γούστα του. Έτσι, ασχολείται εκεί με την ΕΔΑ και τα λοιπά. Του λέει αυτά, τι είναι αυτά τα πράγματα, αυτά που έπρεπε να κάνουμε, έπρεπε να τα κάνουμε παλιά, τώρα χάσαμε τελείως, τι είναι αυτά τα ανάλαφρα που μου τσαμπουνάς, ας πούμε. Και μου φάνηκε έτσι πάρα πολύ ιδιαίτερος, πάρα πολύ μοναχόλικος στην πραγματικότητα. Και όταν ήξερε βέβαια τι του γινότανε πολιτικά, είχε διατηρήσει τις επαφές του, τους συνδέσμους του, για να μπορεί να κρίνει τα πολιτικά τεκτενόμενα, και όταν χρειάστηκε ανέλαβε δράση και έκανε αυτά που ξέρει να κάνει καλύτερα και αυτά που ήταν η γραμμή του από την αρχή. Οπότε μου φαίνεται έτσι πολύ πολιτικά ειλικρινής και γι' αυτό και τον συμπαθώ. Και επίσης λέει άλλη μια φράση, κοιτάξτε τώρα τι θα του κάνω, που μ' άρεσε πάρα πολύ στο τέλος του βιβλίου. Λέει ότι στην Ελλάδα θα είναι πάντα Δεκέμβρης και θέλω να ρωτήσω τον συγγραφέα τι μπορεί να εννοεί ο Καρδάς. Αρχικά να σου πω ότι έχεις πολύ καλό γούστο. Και οι ήρωες μου είναι ωραίοι και αυτή η φράση είναι χαριτωμένη. Αλλά, τέλος πάντων. Λοιπόν, τι γίνεται τώρα με το Δεκέμβρη. 1944, Αθήνα. Τα Δεκεμβριανά τα λεγόμενα. Ο Δεύτερος Παγκόσμιος Πόλεμος έχει τελειώσει. Δικαίως οι αγωνιστές της αντίστασης θέλουν να αποφασίσουν για το αύριο του τόπου αυτού.
Ένα δικαίωμα όμως το οποίο τους αφαιρεί ο ίδιος ο Τσόρτσιλ και η ευάριθμη στρατιά του, καθώς, αν δεν κάνω λάθος, περί των 33.000 υπολογίζονταν τα εγγλέζικα στρατεύματα στην δίθεν απελευθερωμένη Αθήνα. Το ΕΑΜ δεν το βάλε κάτω, οπότε ξεκίνησαν οδομαχίες εντός της πρωτεύουσας. Πολλοί κομμουνιστές πέθαναν, πολλοί Εγγλέζοι πέθαναν, αλλά η διάσταση που δίνω μέσα στο βιβλίο σχετίζεται και με το γεγονός του ότι παρά το ότι ήταν εντελώς απασχολημένοι αντιστασιακοί με το να σκοτώνουν ιμπερεαλιστές, πάντα έβρισκαν χρόνο για να αλληλοσκοτώνονται κιόλας. Δηλαδή υπάρχει μια συγκινητική συνέπεια στον εμφύλιο εντός της αριστεράς. Υπάρχει μια ιστορική θεώρηση που ορίζει τα Δεκεμβριανά ως την εκκίνηση του εμφυλίου πολέμου. Κάποιοι άλλοι ιστορικοί βέβαια βάζουν τον πρώτο κύκλο του εμφυλίου το 1943 με τον ΕΔΕΣ και το ΕΑΜ στο βουνό. Αλλά όπως και να έχει, τα Δεκεμβριανά είναι σημείο αναφοράς αναφορικά με την έκβαση του εμφυλίου πολέμου, ο οποίος στην μέγιστη του, ας πούμε, έκφραση και δυναμική ξεκινάει το 1946 και τελειώνει χονδρικά το 1949-50. Οπότε η αναφορά στο ότι πάντα στην Ελλάδα θα είναι Δεκέμβρη σχετίζεται με τη δική μου αίσθηση και πεποίθηση ότι δεν υπάρχει καμία υποχώρηση του εμφυλιακού ενστίκτου. Εμφύλιος λέμε. Εδώ. Θες να το ξαναβάλουμε? Ναι, θέλω να βάλουμε το θέμα, γιατί μιλάμε για εμφύλιο. Εγώ δεν αποδέχομαι αυτό το θέμα. Μα γι' αυτό θέλω να τα αποδομήσεις όλα. Τουλάχιστον όσον αφορά τον Ισπανικό. Ένα κλάσμα. Δώσε μου ένα κλάσμα και έχεις το μικρόφωνο. Ο εμφύλιος προϋποθέτει μια ομοιογένεια. Δηλαδή, είμαστε εμείς ένα σύνολο, είμαστε Έλληνες, είμαστε παοκτζίδες, δεν ξέρω τι στο δαίμονα είμαστε, και αρχίζουμε κάποια στιγμή να αλληλοσκοτωνόμαστε. Τι ομοιογένεια υπήρχε στην Αθήνα του 1944? Από τη στιγμή που δεν υπήρχε, τότε δεν μπορούμε να μιλάμε για εμφύλιο. Ήταν ένας πόλεμος ταξικός. Και αυτό τουλάχιστον εμάς μας συγκινεί. Αλλά να τα δώσει λίγο πιο βαθιά ο Μανώλης. Δεν είναι πιο βαθιά, το πες. Αυτό είναι. Εγώ δεν μπορώ να καταλάβω αυτή την έννοια καν. Δεν μπορώ να την καταλάβω. Δηλαδή, έχουμε μια συμπαγή χώρα η οποία κάνει τι? Σε ποιο σημείο της ιστορίας? Σε ποια χώρα? Έχουμε 10 εκατομμύρια που είναι η Ελλάδα, ξέρω εγώ, ή 300 που είναι οι Ηνωμένες Πολιτείες, ή όποια χώρα θέλεις πάρε, οι οποίοι είναι τι? 30 εκατομμύρια κοινές βουλήσεις, κοινές απόψεις, κοινά συμφέροντα, κοινό όραμα για το πώς πρέπει να είναι η κοινωνία, κοινό όραμα για τον κόσμο. Δηλαδή, κάτω από τι παλεύουν αυτοί? Από ένα πανί, το οποίο τι? Το οποίο τι συμβολίζει? Ποιος θα μου πει? Τη γλώσσα? Είναι πόλεμος για τη γλώσσα? Για ποιο? Για τον πολιτισμό? Και ο πολιτισμός τι? Μέσα σε αντιφάσεις δημιουργείται. Προϋπόθεση. Τα ρεύματά του, το ένα είναι εναντίον του άλλου κτλ. Πώς αυτός ο όρος μπορεί να... Ακούω και το αστείο, Ισπανός εναντίον Ισπανού, Έλληνας εναντίον Έλληνα. Σοβαρά. Έλληνας να του θα κάνει Έλληνας. Δηλαδή, εγώ δεν μπορώ να το καταλάβω, δεν μπορώ να το εννοήσω. Εγώ έχω εξωστρακίσει εξάλλου τη συγκεκριμένη λέξη, τη φυλή δηλαδή. Ράτσα φυλή δεν με απασχολεί, δεν τη χρειάζομαι στο λεξιλόγιό μου, μπορώ να κάνω χωρίς αυτήν. Πάω παρακάτω. Έχουμε να κάνουμε με ένα πολιτικό πόλεμο, με ένα ταξικό πόλεμο, όπου συγκρούονται δύο οράματα για το πώς πρέπει να είναι η κοινωνία των ανθρώπων. Ασχέτως ποια θέση θα πάρεις ή δεν θα πάρεις, δεν μπορείς να λες ότι έχουμε να κάνουμε με ανθρώπους που τρελαθήκανε ξαφνικά και σκοτώνουν ο ένας τον άλλον, ενώ θα έπρεπε να είναι αγκαλιασμένοι. Σε κανέναν, έτσι. Δεν μιλάω μόνο για την ελληνική περίπτωση. Εγώ κυρίως με τον Ισπανικό έχω... Με την Ισπανική Επανάσταση. Την Ισπανική Επανάσταση. Κοίταξε, το Κουκουέ το ίδιο που τον έκανε θέλει να λέει, συνεχίζει να λέει ότι ο εμφύλιος. Οπότε εγώ δεν θα τους το πάρω, ούτε με ενδιαφέρει, δικό τους είναι. Δικό σας είναι, όπως τις πες το. Αυτό δεν βγαίνει. Έπαε με βάφτιση, λαμπάδα περιμένω το πάσο. Απλά θεωρώ ότι ο όρος δεν μπορεί να σταθεί, αυτή είναι η γνώμη μου. Δεν μπορεί να σταθεί, δηλαδή απέδειξέ μου ότι μπορεί να σταθεί. Τι θα πει? Θα πει ότι αυτοπροσδιορίζονταν αυτοί όλοι ως Έλληνες και γιατί σκοτωθήκανε τότε μεταξύ τους. Ή ως Ισπανοί. Άσε που πολέμησαν από οι Άγγλοι, δεν πολέμησαν οι Άγγλοι στον ελληνικό εμφύλιο? Όχι. Οι Αμερικανοί. Ναι, ωραία, ναι, κανείς δεν πολέμησε στον ελληνικό εμφύλιο. Εννοώ που δεν ήταν στην εθνικότητα Έλληνας. Ή τους ρωτήσαμε έναν πώς αυτοπροσδιοριζόταν. Μα και πέρα από τους Άγγλους, πόσοι Σλαβομακεδόνες. Δεν το συζητώ. Γιατί δικά στη Μακεδονία πάνω ήταν και τόσα μιλέτια. Βασικά δεν μπορεί να υπάρξει εθνικός πόλεμος.
Γιατί ο πόλεμος των Γερμανών είναι εθνικός πόλεμος. Δεν καμία αναφορά στο Δεκέμβρη του 8. Καταρχήν και μόνο. Δεν είναι λάθος να λέμε. Το βάζω και θα συζητήσουμε μετά όλοι μαζί. Δεν είναι λάθος να λέμε Γερμανοί. Ποιοι Γερμανοί? Οι Ναζί. Ένα σωρό κόσμο στη Γερμανία αντιστάθηκε στο Χίτλερ. Πέθανε. Τι θα πει οι Γερμανοί? Όλος ο γερμανικός πολιτισμός. Η ιστορία όλη της Γερμανίας συντάχθηκε με τον Χίτλερ. Στο ποιοι Γερμανοί μου επιτρέπεις? Οι Ναζί. Οι οποίοι οι Ναζί θα μπορούσαν να μην είναι και Γερμανοί. Και δεν ήταν μόνο Γερμανοί. Έτσι. Τι θα πει οι Γερμανοί, τι θα πει οι Έλληνες? Δεν υπάρχουν αυτά τα πράγματα, παιδιά. Οι συγκρούσεις γίνονται για πολιτικούς λόγους, για ταξικούς λόγους. Όλες οι συγκρούσεις. Μανώλη και Λεωνίδα, άμα μου επιτρέπετε. Ωραία, και για θρησκευτικούς ενδεχομένως. Επέτρεψε μετά. Ναι, επέτρεψε τον πατέρα μου. Μια ωραία κουβέντα είχε πει ο Μίχαλος και μου την είχε μεταφέρει ο καλός μου ο φίλος ο Καλέρης ο Νικόλας. Μου είχε πει λοιπόν ότι ο Μίχαλος είχε πει, αναφορικά με αυτό που διαρωτά το Μανώλης, ποιοι Γερμανοί. Ο φιλόσοφος Βοσκός είχε γυρίσει και το είχε τακτοποιήσει πολύ όμορφα και πολύ εύστοχα, λέγοντας ότι υπήρξαν οι Γερμανοί του Χίτλερ, αλλά υπήρξαν και οι Γερμανοί του Μπρέχτ. Και ακριβώς πάνω σε αυτή τη βάση έρχομαι να συνυπογράψω τα όσα προανέφερε ο Μανώλης. Ακριβώς αυτό, όπως το είπε πολύ όμορφα, ναι, με μία γραμμή. Ο Μίχαλος. Δεν χρειάζεται να πούμε κάτι άλλο. Δεν χρειάζεται. Νομίζω. Κάτι ρώτησε όμως ο Γιάνγκος. Ποια είναι? Για το Δεκέμβρη του 8. Ναι, εγώ. Δεν ρώτησες κάτι? Σωστά. Ναι. Καθόλου δηλαδή δεν το. Δεκέμβρης είναι πάντα. Ναι, σαφή είναι Δεκέμβρης. Εγώ και τον Απρίλιο του 8 Δεκέμβρη τον κάνω. Α, εντάξει, οκ. Σου χρωστώ μια απάντηση. Ναι, μου χρωστάς μια απάντηση που νόμιζα θα γλιτώσεις. Όχι, εντάξει, με σένα δεν κάνω άκρη, γι' αυτό τα έχω επακέ. Λοιπόν, κλειδώσαμε ότι δεν λέγομαι ούτε Σόιμπλε, ούτε Σρόιτερ. Αυτό μην το αναγνωρίζει από εδώ και πέρα. Για το ζήτημα τώρα της πολιτικής νουβέλας. Εγώ να σας πω την αλήθεια. Όταν τέλειωσα αυτό εδώ το ρημάδι, δεν είχα ιδέα τι είναι. Δεν είχα κανένα λησβερίσει με τον κόσμο, ας πούμε, των εκδόσεων. Και γι' αυτό το λόγο, τέλος πάντων, δεν είχα και σε έναν άνθρωπο να απευθυνθώ, πέρα από τον κύριο Γιώργο τον Κριτσοτάκη, τον αγαπημένο μου δάσκαλο, που το διάβασε κι αυτός και μου έκανε έτσι κάποιες παρατηρήσεις. Αλλά στην εκδοτική διάσταση δεν ήξερα τι στην κατάρα γινόταν. Δεν ήξερα τι όνομα έχει αυτό. Είχα αρχίσει λοιπόν τότε κυριολεκτικά από το Χρυσό Οδηγό να βρίσκω εκδοτικούς, να στέλνω το έργο, μπας και πάρω κάποιο feedback, ας πούμε, να συνειδητοποιήσω τι είναι αυτό. Με τον Σπύρο τον Παπαϊωάννου μίλησα το μετέπειτα εκδότη μου, να είναι καλά κι αυτός και η Χριστίνα. Και του ρίχνει μια ματιά, μου λέει όλα καλά, όλα άγια το θέμα. Του λέω ρε εσύ, αυτό το πού πάει, τι είναι? Πολιτική νουβέλα λέει, λέγεται. Και από τότε κατάλαβα, ας πούμε, ρε παιδί μου, ότι λέγεται πολιτική νουβέλα. Δεν είχα ιδέα τι γινότανε. Εγώ να σας πω την αλήθεια, στην αρχή θεώρησα ότι ήταν αποτέλεσμα ενός ξεχαρμανιάσματος, ας πούμε, μια αποσυμπίεση. Σκεφτόμουν, συγγνώμη τώρα για τα γαλλικά, αλλά εντάξει, η βραδιά μου είναι, θα μ' ακούσετε. Συγγνώμη, ναι. Στην αρχή νόμιζα τέλος πάντων ότι είναι μια μαλακία και μισή. Το κάναμε, πλάκα είχε, τα μοντάραμε και τελεία. Αλλά μέσα από τα μάτια τρίτων αντιλήφθηκα ότι αυτός ο τόσο προσωπικός κώδικας που διατρέχει τις σελίδες είναι επικοινωνήσιμος. Δηλαδή, όταν το διάβασε, ας πούμε, ο κύριος Γιώργος πρώτα, η ερώτησή μου ήταν βγάζει νόημα. Δεν ξέρω αν το θυμάστε, κύριε. Του βγάζει νόημα, ρε παιδί μου. Δηλαδή, όλο αυτό έχει κάποιον ηρμό, κάποια λογική. Και με τον καιρό, ας πούμε, ρε παιδί μου, βγήκε και η έκδοση. Αλλά για να κλειδώσουμε το ζήτημα της πολιτικής νουβέλας, είναι μια σκέψη που είχε, Λεωνίδα, ο εκδότης μου. Εγώ το χαρακτήριζα με πιο αιχμηρούς τρόπους. Όπως? Πίπα. Κατάλαβα με τα ενδιαφέροντα που μας είπε πριν ο Μανώλης για τις διαστάσεις του βιβλίου, ότι κατέχει το βιβλίο μου πολύ καλύτερα από μένα. Να σημειώσω στη διάσταση τη λογοτεχνική και την ποιητική ότι ο καημός μου, εμένα, ήταν να μιλήσω για το σουρεαλισμό. Τι γίνεται τώρα? Από τα παιδικάτα μου, εγώ το είχα κουσούρι. Εκεί που κάθομαι, το μυαλό μου να βάρει κάτι στροφές παράξενες. Να μου έρχονται εικόνες αστείες, με το Μάτζαρο εκεί πίσω, ήμασταν εκεί πίσω θρανία, μια εποχή, ας πούμε, και αυτές οι εικόνες μας κόστιζαν πολλές αποβολές, πολλές απουσίες, πολλές αποτυχίες σχολικές. Και με τα χρόνια δεν υποχωρούσαν. Μ' ανακούφιζε αυτό που μου λέγανε όταν ήμουν πιο μικρός, ξέρεις ότι θα μεγαλώσεις και θα ηρεμήσεις. Άντε ρε, πρέπει να ξημερώσει αυτή τη μέρα, να βρούμε το φως μας. Δεν υποχωρούσε όλο αυτό και λέω ρε παιδί μου, εντάξει, κάπου, αυτοί είμαστε ρε ψηλέ, κάπως πρέπει να το διαχειριστείς.
Και τελικά φαίνεται πως αυτό είναι μια λειτουργική πατερίτσα, ας πούμε, για να μπορέσω να πορευτώ. Ο σουρεαλισμός, λοιπόν, ως προέκταση, είναι αυτός ο οποίος νομιμοποίησε στο μυαλό μου όλο αυτό το αγγελόκρουσμα, όλη αυτή τη μούρλα. Γιατί λέω, ρε εσύ κάτσε. Αυτός εδώ, ας πούμε, έχει γράψει κάτι το οποίο συγγενεύει αρκετά με τα δικά μου τα βαλτομέρια. Άρα γιατί να μην προσπαθήσω κι εγώ να βάλω κάτω το μυαλό μου, ας πούμε, να έρθω σε επαφή με αυτά που με ταλαιπωρούν και να τα αποκωδικοποιήσω, να τα γράψω. Δηλαδή, ο Νικολά Πεκρέρα, ας πούμε, είναι ο τρόπος που ανακουφίστηκα. Αυτό το κομμάτι. Είναι ένα alter ego. Είναι. Και εντάξει, έβαλα και το όνομα του Νικολά. Μετά την έκδοση κατάλαβα το πόσο προφανής είχα γίνει, ας πούμε, πια. Με τόσους Νικολίδες εκεί μέσα, λέω, θα με κοροϊδεύει ο κόσμος. Αλλά εντάξει, το έχω συνηθίσει κι αυτό. Από αγάπη είναι. Το θέμα είναι, ο άνθρωπος ζητάει οξυγόνο. Ζητάει να αναπνεύσει. Το κάνει με τρόπο επίμονο. Χτυπά την πόρτα. Θα του ανοίξεις. Λοιπόν, θα πούμε στους ανθρώπους αυτά που λέγαμε εκείνο το βράδυ με την Τζούλια και τον Καλέργη στο Βετζινάδικο. Ναι, εγώ που ήμουν. Εσύ, Γιάκο, κάμε στον ακατάδεκτο. Σε παίρναμε τηλέφωνο και... Θα έχεις αργήσει για κάποιο λόγο. Έκανε το βαρύ πεπόνι. Λοιπόν, τέλος πάντων. Καθίς με τους χρόνους. Στο χαιρέτη αναγνωρίζουμε κάθε δικαίωμα. Κάθομασταν λοιπόν και κουβεντιάζαμε. Είχαν παραγγείλει και κάτι μερίδες γύρω. Τέλος πάντων. Εντάξει, μη είχε ταΐσει ο άνθρωπος. Κουβεντιάζαμε λοιπόν και τους λέω, ρε εσείς, να σας πω κάτι. Ήμασταν τώρα 4 άτομα και το κουβεντιάζαμε. Τους λέω, το πρώτο αυτό βιβλίο είναι μια υπεκφυγή ενός ανθρώπου ο οποίος δεν έχει θάρρος. Τι εννοώ με αυτό? Ότι δεν είχα το θάρρος να γράψω ποίηση. Γι' αυτό το λόγο λοιπόν μπήκα σε μια διαδικασία να δημιουργήσω χαρακτήρες ποιητές, ώστε να εκτονωθώ μαλακιζόμενος. Αν το αντιλαμβάνεστε, είναι λεπτό αυτό, πώς το θέτω. Λοιπόν, πριν με τον Λεωνίδα κουβεντιάζαμε και τον Μανώλη και είπα μια κουβέντα την οποία την πιστεύω πολύ βαθιά και γι' αυτό το λόγο εκτιμώ περισσότερο την ποίηση από την πεζογραφία. Θεωρώ ότι όσο λιγότερες είναι οι λέξεις, τόσο μεγαλύτερη είναι και η ευθύνη απέναντι σε αυτές. Μέσα στο πεζό μπορείς να δημιουργήσεις νεκρούς χρόνους. Μπορείς να δημιουργήσεις γωνίες, ναι, πίσω από τις οποίες θα κρυφτείς, να παίρνεις ανάσες. Δηλαδή, σου αναγνωρίζει και ο ίδιος ο αναγνώστης το δικαίωμα του απέχειν κάποιες φορές. Στην ποίηση τα πράγματα είναι αλλιώς. Είναι 15, 20, 30 λέξεις που εκεί εσύ οφείλεις να καταθέσεις αξιακά. Εδώ, χαριτομενιά. Ναι. Εκεί. Ναι, αλλά θα σου πω, καταρχήν εγώ θεωρώ ότι είναι τελείως διαφορετικά είδη. Δεν έχουμε συγγένειες, έτσι πιστεύω. Τώρα, ίσως βέβαια κάποιος που έχει γράψει τα δύο είδη να μπορεί να το δει αλλιώς, αλλά η θεώρηση δική μου είναι αυτή. Οι δυσκολίες του κάθε είδους είναι τελείως διαφορετικές. Δηλαδή, στη μία περίπτωση έχεις πύκνωση, πρέπει συνεχώς να πυκνώνεις, στην άλλη πρέπει να απλώνεις. Αλλά όχι απλώς να απλώνεις, γιατί μετά θα γίνεις φλίαρος. Πρέπει και να πυκνώνεις και να απλώνεις. Και γενικά, εγώ έχω μια αίσθηση ότι η αρχιτεκτονική στη μεγάλη φόρμα είναι πολύ πιο δύσκολο έργο. Δεν μπορώ να με φανταστώ να το κάνω με τα δικά μου μέτρα. Απλά... Γι' αυτό και θαυμάζω τους πεζογράφους. Δηλαδή λέω πώς το έκανε, ρε φίλε. Θέλω και την άποψη του Λεωνίδα πάνω στο στίχο για το συγκεκριμένο θέμα. Απλά εγώ να πω ότι έχω την αίσθηση ότι η διαφορά του πεζογράφου είναι ότι κάνει πιο πολύ τον αποθηκάριο, να το πω έτσι. Δηλαδή το πού θα πάρει να στοιχίσει τις λέξεις, τα νοήματα, ώστε να υπάρχει τέλος πάντων ένα κείμενο το οποίο μπορεί να γίνει αντιληπτό και να γίνει μια ισοκατανομία, ας πούμε, αυτής της πυκνότητας. Στο στίχο, Λεωνίδα, το αντιλαμβάνεις αυτό? Τις λιγότερες λέξεις, μεγαλύτερη ευθύνη, αυτή είναι αναλογία, την αντίστροφη. Κοίτα, εγώ γράφω ραπ που έχει 60 στίχους στο κάθε τραγούδι, οπότε δεν είμαι ο κατάλληλος άνθρωπος να σου απαντήσει αυτό. Εγώ λέω πως και πυκνώνω και απλώνω, που λέει ο Μανώλης. Έχω όμως μια άλλη παρατήρηση πάνω στο κείμενο, γιατί εσύ βάζεις και την πίεση μέσα. Δηλαδή, δεν είναι μόνο ο πεζογράφος, είναι και ο ποιητής. Οπότε έχουμε μια αναποφασιστικότητα ή μια αμφιταλάντευση, ας πούμε. Τι έχουμε? Μια έλλειψη θάρρους, θα το ξαναπώ. Και δεν θεωρώ ότι με μικραίνει το ότι παραδέχομαι αυτό. Δεν είχα τα σηκώτια να γράψω καθαρή ποίηση. Αυτό είναι. Ποιος είναι ο φόβος?
Από τα λέμε όλα. Μεταξύ. Κοίταξε, ο φόβος ποιος είναι. Θεωρούσα και θεωρώ ακόμα ότι ο λόγος μου δεν έχει φτάσει στο σημείο εκείνο ώστε να μπορώ να υπερασπιστώ τα ποίηματά μου. Να δημιουργήσω ποίηματα για τα οποία εγώ θα ήμουν, ας πούμε, χαρούμενος. Κοίτα, έχω την αίσθηση ότι για να βάλεις τα ποίηματα του Πεκρέρ εκεί μέσα, δεν θα τα βάζεις αν θεωρούσες ότι δεν στέκουν. Βέβαια, δες πώς τον παρουσιάζω. Ο ημίτρελος, ο Φευγάτος, αυτός που βλέπει ένα ζεύγος βυζιά να γίνονται ρουφούνια. Δηλαδή, δημιουργώ στον άλλο, ας πούμε, ρε παιδί μου, μία αίσθηση ότι κοίταξε ρε, αυτός γράφει ποίηματα, αλλά είναι και ψιλοαρπαμένος. Δηλαδή, και πάλι δεν είναι μία ευθεία. Βέβαια. Της μερικότητας, του παραλογισμού, δηλαδή είναι σαν να διεκδικώ άλοθη. Εδώ γενικά να σας πω ότι εξ αρχής η όλη μας λογική στον Ανηφορά δεν ήταν το να κάνουμε βραδιές, να γαϊδεύουμε ο ένας τα από αυτά του άλλου. Εδώ θέλαμε να μιλήσουμε παρασκηνιακά. Κάτσε, εδώ είσαι συγγραφέας, ως τι μιλάς. Ναι. Κοίταξε, ως τι μιλάω. Ναι, μιλάω ως συγγραφέας ο οποίος, ρε παιδί μου, έχει φορέσει ένα see-through νυχτικό και μπορείτε να δείτε το ποιόν του. Όχι. Καταλάβες. Είναι σε ένα ποίημα, είναι ο άλλος με τη ρόπα και μπορείς να το διαβάσεις εσύ αυτό. Παιδιά, εδώ το πάμε έτσι. Τι Τι έχει ο Γιάκος έχει Ναι, να παράπονο. γυρίσουμε στο βιβλίο. Να επαναφέρουμε συγγραφέα στην τάξη. Εγώ έχω αναλάβει ως καταχανά στον Ανηφορά, έχω αναλάβει αυτό το ρόλο. Όχι, ο Γιάκος ο χαιρέτησε για δίκιο. Ωραία, κάτσε τώρα. Είναι ο καταχανάς του αοριού. Όλοι οι ποιητές είναι αρπαμένοι ούτως ή άλλως. Αυτό είναι σπουδαίο να τα ακούμε. Ναι, βεβαίως. Αυτό είναι και Ήθελε τόσο πολύ να το πει. Για να μην κουράζουμε εμείς με το διάλογό μας, τέλος πάντων, να προτείνω, αν έχουμε κάποια άλλη ερώτηση ως ομοτράπεζη του συγγραφέως, να την κάνουμε και να ανοίξουμε Εγώ θα έλεγα να την μιλήσουμε για κουβέντα. το βιβλίο ακόμα. Δηλαδή για το βιβλίο έχουμε πει αρκετά λίγα. Γιάκο, τοποθετήσου. Ναι, Θα Γιάκο. μου έχεις κάνει ωραίες. Τι θα ήθελες να πούμε για το βιβλίο. Εγώ δεν. Δηλαδή, Για το ζήτημα της έκτασης, θες να μου πεις. Ναι, για την έκταση, για το θέμα γιατί να είναι ο γιος του Τροτσιστή Μπράβο, και να μπράβο, μην είναι είναι ο σπουδαίο. γιος του δεν ξέρω εγώ τίνος. Για όλα αυτά τα τρίκ, για πώς το σκέφτηκες προετοιμάζοντάς το κάπως. Ξέρω εγώ. Πριν πάμε να το ανοίξουμε το Ναι, πράγμα, ναι. να το ανοίξουμε στην πορεία. Εγώ, Γιάκο, γιατί επιμένω να μιλήσεις εσύ. Γιατί ήσουν από τους πρώτους ανθρώπους που μου έκανε μια πολύ μητερή κριτική. Και αυτό με έβαλε στη διαδικασία να καταλάβω καλύτερα το ίδιο το έργο. Δηλαδή, γυρνάει ο Γιάκος, ας πούμε, και μου λέει: ρε, το διάβασα το βιβλίο, αλλά γιατί να είναι ο γιος του τροτσκιστή. Τέλος πάντων, εντάξει. Δεν ξέρω τώρα, δεν φοβάμαι να. Και γιατί να βιαστείς να το κλείσεις, σου είχα πει. Ναι. Ήτανε ότι. Ναι, είναι βασικά αυτά. Πώς το σκέφτεσαι. Θα μπορούσε να αποκαλυφθεί μετά. Όχι, εννοώ ότι μέχρι ένα σημείο έχουμε μια αργή εξέλιξη στο βιβλίο. Αργή, δηλαδή περιμένουμε να έρθει ο Ντεγκόλ. Περιγραφικά, Υπάρχει ναι. μια... Και από ένα σημείο και μετά τα 3/4 γίνεται καταιγιστικό, ας πούμε, σε έναν βαθμό που είναι... Λοιπόν, πάνω σε αυτό το συγκεκριμένο, τι γίνεται τώρα. Εμένα η λογική μου και η στάση μου ήταν ότι ήθελα ένα τέλος ξηραφιαστό. Αυτή ήταν η απόπειρά μου, δηλαδή να υπάρχουν, ας πούμε, 110 σελίδες με παστουρμάδες και φασολάδες και πολιτικές αναφορές και βελουχιώτη. Και στο τέλος, συγγνώμη κιόλας, να γαμιέται ο κόσμος. Αυτό ήθελα. Συγγραφιά του τελευταίου στίχου, πάλι σαν ποιητής μιλάς. Τελευταίο, ο Πεκρέρ. Ήταν, Μανώλη, δεν έχεις άδικο, ήταν να σου πω. Όλους τους βλέπει. Μα κι εγώ προβληματίζομαι όμως με την κατάστασή μου. Δηλαδή, ξέρεις, δεν είναι εύκολο το να μην ξέρεις τι διάολο είσαι. Δηλαδή, κι εγώ παλεύω μέσα από πειράματα να αντιληφθώ το ποιόν μου. Αλλά τέλος πάντων, στο διατάφτα, στην απάντηση του Γιάκου, ο λόγος που υπήρξαν τέτοιες τόσο μεγάλες, ας πούμε, ρε παιδί μου, εξελίξεις στις τελευταίες σελίδες, ήταν σε αυτή την απόπειρά μου. Και να σου πω την αλήθεια, είναι μια νόρμα την οποία κρατώ τώρα και στο δεύτερο. Προσπαθώ να τη δουλέψω, να το κάνω όσο πιο ξεραφιαστό γίνεται. Έστω με τον τροτσιστή, εγώ επιμένω γιατί το έκανα δώρο σε ένα φίλο μου τροτσιστή από το τίτλο. Μου είπες, διπλωματικό επεισόδιο. Ναι, δεν το είχα διαβάσει ακόμα. Ναι. Και δεν του ήρθε καλά. Που έσυνα από το ξανά. Για να εξηγήσω λοιπόν και για όσους ίσως δεν το έχουν διαβάσει. Αυτό λες. Ναι. Θα μπορούσε να τα βάλει και με άλλους. Λοιπόν, για όσους δεν το έχουν διαβάσει. Προφανώς. Κάτσε να λύσουν τα διπλωματικά. Λοιπόν, ο γιος του τροτσκιστή, στο τέλος, για να εκδικηθεί τη μνήμη του πατέρα του, που τον σκοτώσαν οι κουκουέδες, γίνεται ακροδεξιός. Γιάνγκο, όσοι να τα αγοράσουν, θα τα αγοράσουν. Δεν με νοιάζει. Τους λέω την ιστορία. Λοιπόν.
γίνεται ακροδεξιός για να εκδικηθεί τη μνήμη του επαναστάτη πατέρα του που τον σκοτώσαν οι κουκουέδες. Αυτό λοιπόν, υπήρξαν φωνές οι οποίες μου είπαν εσύ είναι μια στάση αντιτροτσκιστική. Δηλαδή με αυτόν τον τρόπο ας πούμε δείχνεις ότι έχεις μια αντιπάθεια προς τον τροτσκισμό και ότι σε έναν βαθμό δικαιολογείς ας πούμε και τις διώξεις του ίδιου του κόμματος προς αυτούς. Γιάνγκο, τώρα απευθύνομαι σε σένα, γιατί φαλτήριο ήταν η δική σου η σκέψη. Ναι. Αυτό το οποίο προσπάθησα να αποτυπώσω μέσα από αυτή τη διαδικασία, μέσα από αυτή τη μετάλλαξη του παιδιού, ήταν να αποδώσω το ξεχαρβάλωμα της ελληνικής αριστεράς. Ναι. Δηλαδή η σκέψη μου ήταν αυτή, θέλω να δημιουργήσω ένα τροχαίο, πολύ νεκρό. Και να σου πω την αλήθεια, είναι από τα λίγα κομμάτια του βιβλίου που θα κρατούσα ως έχουν. Ήθελα με τρόπο εμφατικό και συνειδητά άτσαλο να δείξω αυτό, το ότι μέσα από την απογοήτευση της αριστεράς της ελληνικής δημιουργήθηκαν και τέρατα. Και τέρατα. Και γι' αυτό δεν ευθύνεται η ιδεολογία, αλλά οι συγκυρίες. Να σου πω κάτι πάνω στο βιβλίο. Μάλιστα. Δηλαδή, απ' τη μια όμως ο γιος δεν τιμά τον πατέρα με αυτόν τον τρόπο, δηλαδή επιλέγοντας αυτή τη στάση. Είναι δηλαδή ένα πιο σύνθετο θέμα από ότι είναι καθαρά ας πούμε, πολιτικό. Σαφώς. Δηλαδή, για να αντιδράσει ας πούμε, στους εχθρούς του πατέρα του και μάλιστα έχει και ένα κουβικό ρόλο στο βιβλίο, δεν χρειάζεται να το αποκαλύψουμε. Ας πούμε. Δηλαδή είναι μια από τις πιο τραγικές φιγούρες μέσα στο όλο έργο και δεν τιμά και τον πατέρα του. Δηλαδή δεν υπάρχει λόγο για να κάνει όλο αυτό που κάνει. Και συμφωνώ σε αυτό που λες και μάλιστα γράφω κάποια στιγμή μέσα. Ο οποίος είναι και ο τίτλος. Δηλαδή κάτι εκεί. Εγώ περίμενα να δω κάτι τέτοιο και το βλέπω τελείως. Ναι, δηλαδή περίμενες ας πούμε ο τίτλος να έχει να κάνει με κάποιον, να το πούμε έτσι, πιο ηρωικό πρωταγωνιστή, πιο συνεπή ιδεολογικά. Να εξηγείται με κάποιο τρόπο ή όλοι του. Δεν με καλύβει έστω ψυχολογικά αυτό το πράγμα. Ναι, δηλαδή, αντιλαμβάνομαι. Αν με καλύβει ιδεολογικά κάπως εντός εισαγωγικών. Οι εχθροί, ποιοι είναι οι εχθροί αυτοί, οπότε οι εχθροί του, οι φίλοι του εχθρού μου και τα μπλα ας πούμε. Ναι. Αλλά ψυχολογικά δεν. Από τη στιγμή που είναι ορφανός και έχει χάσει τον πατέρα του, πάει σε μια ιδεολογία που είναι τελείως. Εκεί τώρα, τι έρχεται, ας πούμε, στα δικά μου τουλάχιστον μάτια να δικαιολογήσει τη μετάλλαξη. Όπως γράφω, η μητέρα με τη δολοφονία του κομμουνιστή τροτσκιστή συζύγου της μένει μόνη στην Αθήνα με τη ρετσινιά της τροτσκίστριας. Ναι. Και πιάνει σχέσεις με ένα χαμηλόβαθμο στρατιωτικό. Το Ρετσινιά, βέβαια, ξέρεις. Το Ρετσινιά απέναντι στο επίσημο. Ναι, απέναντι στο επίσημο κράτος. Και κάνει σχέση λοιπόν με ένα χαμηλόβαθμο στρατιωτικό. Σαφώς. Απλά μιλώντας τώρα για την ψυχολογική διάσταση που λέει ο Γιάνγκος, δηλαδή το πώς προκύπτει αυτή η μετάλλαξη. Η μητέρα λοιπόν, ξαναλέω, έπιασε σχέση με ένα χαμηλόβαθμο στρατιωτικό, θέλοντας έτσι να τονίσει την μεταμέλεια, ας πούμε, και την εθνικοφροσύνη της, ο οποίος αυτός χαμηλόβαθμος αξιωματικός την εκπορνεύει. Ο άνθρωπος αυτός μετά πεθαίνει στον εμφύλιο και αυτή, ώστε να μπορέσει να ζήσει το παιδί της, συνεχίζει την πορνεία. Τις λίγες στιγμές, Γιάνγκο, που είχε με το γιο της, τις περνάει εξηγώντας το ότι το κουκουέ είναι η ουρά του διαβόλου, την οποία και πρέπει να ξεριζώσουμε. Δηλαδή, εγώ σε αυτό το πλαίσιο το πάω. Δηλαδή, η μετάλλαξη περνάει μέσα από αυτό. Ένα παιδί, το οποίο έβλεπε μέσα στο σπίτι του, ας πούμε, και άκουγε, συγγνώμη κιόλας, τη μάνα του να γαμιέται με τον καθένα, και το λίγο χρόνο που είχε, του ζητούσε να εκδικηθεί το διάολο που ήταν το κουκουέ. Δηλαδή, το παιδί αυτό δεν έπραξε με κάποιο ιδεολογικό αντανακλαστικό. Δεν είχε στο μυαλό του τι ορίζουν τα κοιτάπια, τα μαρξιστικά. Έβλεπε τη μάνα του διαλυμένη, τσαλακωμένη από την προέκταση αυτή και γι' αυτό το λόγο συμμάχισε με τον ίδιο τον σατανά. Έγινε ακροδεξιός. Ναι. Δηλαδή το δικό μου σκεπτικό περνούσε μέσα από αυτή τη διαδικασία. Εγώ εκεί σου βάζω έναν αποτσιμισμό, ξέρεις πως είμαι. Ναι, μα Παναγία μου. Ναι, δηλαδή ότι όπως έριξε και με τα κόκκινα και με τα άσπρα ο Μανώλης, ότι δηλαδή, ενώ ο Καρδάς είναι μια χαρά ήρωας ο οποίος. Ο τροτσκιστής δεν είναι τόσο. Δηλαδή, μήπως υποσυνείδητα λειτουργεί κάτι άλλο για να το γυρίσουμε στο πολιτικό. Εκεί ήταν το θέμα, ρε εσύ. Ότι... Σε σένα πλέον. Ναι. Ότι ήθελα να δείξω ότι αυτή η ασυνέπεια ήταν αποτέλεσμα της φρίκης. Δηλαδή, για μένα, ο γιος του τροτσκιστή δεν είναι ένα πολιτικό γεγονός. Είναι ένα παιδί το οποίο βρέθηκε
ισοπεδωμένο. Και από τη στιγμή και μετά που έγινε φασίστας, προφανώς καλό θάνατο, έτσι, δεν το συζητάμε. Αλλά ήθελα να δείξω αυτό ότι ήταν το αποτέλεσμα των συγκυριών και μόνο. Ότι δεν ήταν μια πολιτική, ας πούμε, ρε παιδί μου, δεν ήταν πολιτικής πνοής η πράξη του. Αυτός ήταν μόνος, φτωχοταλέπορος, το λούστρο έκανε μπας και ζήσει, και τον πήρανε χαμπάρι και ο γιος του τροτσκιστή ήταν και λόγος, ας πούμε, ήταν ένα εργαλείο που μου επέτρεψε να μιλήσω για το παρακράτος της ακροδεξιάς τότε. Καθώς το κουβεντιάζαμε και πριν, και ίσως να το προαναφέραμε και στη συζήτηση, δεν ήταν ότι η Χούντα που ήρθε το 1967 έπεσε από τον ουρανό. Δηλαδή η δεξιά, το παλάτι, ο γέρος ο Καραμαλής, ο υποτιθόμενος εθνάρχης, είχε συστηματοποιήσει νταϊφάδες και νταϊφάδες, ας πούμε, να κυνηγάνε αριστερούς. Δηλαδή, από το 50 που λέμε τελειώνει ο εμφύλιος ή ταξικός πόλεμος, όπως προαναφέραμε, μέχρι και το 74 που πέφτει η Χούντα, που σε αυτό διερωτήθηκε όμορφα πριν ο Λεωνίδας, υπάρχει ένα συνεχές βίας. Το οποίο και δια του τροτσκιστή, δια του γιού του, ήθελα να δείξω, ας πούμε, ρε παιδί μου, το ότι κοίταξε, μπορούσε να πάρει αμπάριζα αρκετούς. Εγώ θα κάνω το συγγνώμη του διαβόλου. Ναι. Έχει ένα πόντο ο Γιάνκος, δηλαδή του δίνω ένα δίκιο μια φορά σε 40 χρόνια συμβαίνει. Όχι, δεν νομίζω. Αλλά θέλω να σταθώ. Δημοσίωσης. Ναι, ιδιωτικό συμβαίνει 2 φορές σε 40 χρόνια. Λοιπόν, εγώ θέλω να σταθώ σε ένα άλλο σημείο που είπες. Τώρα μπαίνω στα χωράφια που δεν είναι τόσο δικά μου, διότι εγώ θεωρώ ότι ο όρος αριστερά δεν με περιλαμβάνει. Εγώ είμαι αρχικός, έτσι δεν το κρύβω εξάλλου. Μπορεί για κάποιους και να με περιλαμβάνει, εκεί στην ακρότατη, απότατη, ας πούμε, αριστερά. Αλλά, εν πάση περιπτώσει, αυτή τη στιγμή σίγουρα μιλώ για χωράφια στα οποία δεν ανήκω. Θεωρώ όμως ότι συμβαίνει το ίδιο λάθος που συμβαίνει αυτό που λέγαμε πριν με τον εμφύλιο, ότι ξαφνικά δεν μπορούμε να εξηγήσουμε, μα δεν μπορείς να εξηγήσεις γιατί χρησιμοποιείς λάθος εργαλεία. Το ίδιο πράγμα είναι και αυτό η διάσπαση μέσα στην αριστερά. Και γιατί υπάρχουν πολιτικές διαφορές. Μπορεί κάποιες φορές να είναι γελίες, αλλά υπάρχουν. Είναι υπαρκτές. Αν εξαιρέσουμε κάποιες γελίες, οι οποίες είναι και γραφικές, οι μεγάλες διαφορές έχουν υπάρξει γιατί είναι υπαρκτές. Είναι πολιτικές διαφορές. Δηλαδή, τι είναι το έθνος της αριστεράς, που ξαφνικά αναρωτιόμαστε πώς γίνεται να τα βάζουμε ο ένας με τον άλλο. Να τα βάζετε ο ένας με τον άλλο, εντάξει. Λοιπόν, πώς γίνεται, μα πώς να μην γίνεται. Τι σχέση έχει το ένα με το άλλο, να αρχίσω να λέω εδώ για διαφορές, χρειάζεται. Υπάρχει σημείο επαφής στις περισσότερες των περιπτώσεων. Συγγνώμη, αλλά πάλι φεύγουμε από το βιβλίο. Ελάχιστο. Στους ανέμους το βιβλίο. Μα το βιβλίο αυτά πραγματικά. Σαν κουβεντιά σου. Είπε πριν ότι μέσα από την ιστορία του τροτσκιστή πατέρα και μετά την πορεία του γιου, ήθελε να θίξει αυτό το θέμα και αυτό το κάνει όντως. Και καλώς το κάνει. Γιατί αυτά τα ζητήματα πρέπει να ανοιχτούν. Αλλά βλέπω ότι πολλές φορές υπάρχει αυτή, μα γιατί δεν μαζευόμαστε, γιατί δεν ενοποιούμαστε, γιατί τρογόμαστε. Το έθνος της αριστεράς είναι και αυτό. Σαφώς και όχι. Θα καλυφθεί από μια παντιά, διαφορές υπάρχουν. Και γι' αυτό για μένα και καλώς υπάρχουν. Το λέω με την έννοια ότι θα έμοιαζε και λίγο παλαβό να πεις ότι σε τόσο δύσκολα ζητήματα όπως είναι η ζωή που ζούμε και όπως είναι ο οραματισμός μιας άλλης, είναι αδύνατο να συμφωνήσουμε όλοι. Το ότι πρέπει να τα συζητάμε και όχι να ανοίγουμε τα κεφάλια μας είναι άλλο θέμα. Ναι, εγώ θα γυρίσω το βιβλίο Μανώλη, συγγνώμη. Αλλά είναι η ίδια παγίδα, νομίζω. Είναι. Γιάνκο, μου επιτρέψεις. Όχι, πριν από αυτό σου κάνω μια πάνω. Παρακαλώ. Λοιπόν, ότι ναι μεν, αλλά και το Κουκουέ έκανε, ας πούμε, δολοφονίες, λέει ο συνήγορος του διαβόλου, ας πούμε, σε Κάμε το κάποιους σταυρός άλλους. που δεν ήρθε ως τελείως. Έτσι. Σε έναν τουρκιστή, ο οποίος μάλιστα, δηλαδή, πολλαπλώς δεν δικαιώνεται καθόλου, γιατί όλοι οι άλλοι δικαιώνονται κάπου στο βιβλίο, κάποιοι θάνατοι ή κάποιες επιλογές, αλλά ο συγκεκριμένος έχει, δηλαδή, ένας τουρκιστής ο οποίος ο γιος του γίνεται φασίστας και η γυναίκα του γίνεται πόρνη. Είναι, πώς το λένε, κάπως σκληρό. Τον δίνει πολύ, Ναι, δηλαδή Λοιπόν, εγώ επειδή θεωρώ ότι πολυμιλήσαμε από εδώ,
Θα ήθελα να ανοίξουμε το διάλογο και στους από εκεί. Προφανώς, εγώ συμφωνώ, αλλά το βιβλίο. Για το βιβλίο, γιατί νευριάζει ο Γιάνγκος, οπότε... Και δεν σφέρει κανένα να μας το συμβαίνει. Ναι, κατ' το λαγούτο έχουν. Η τέχνη είναι. Δηλαδή, όπως πολύ ωραία το ξεκίνησε ο Μανώλης στην αρχή, εδώ μιλάμε για τέχνη και για λογοτεχνία. Το θέμα το πρώτερο είναι η λογοτεχνία. Δεν είναι η πολιτική έπεται, γιατί είναι προφανώς μια πολιτική νουβέλα. Αλλά είναι πρώτα νουβέλα και μετά είναι πολιτική. Η οποία λογοτεχνία είναι από μόνη της πολιτική πράξη. Ναι, μ' άρεσε. Και εδώ μιλάμε για ένα συγγραφέα. Δηλαδή, οι πολιτικές θέσεις του συγγραφέα είναι ένα άλλο ζητούμενο. Τους είπα ότι πολυμιλήσανε και συμφωνήσανε, αλλά συνεχίζουνε. Θα συνεχίσουμε γιατί είναι ανηφορά. Εγώ θα έλεγα. Ανηφορίζουμε τώρα, είμαστε ψηλά, είμαστε στα χείλη, να κατηφορήσουμε τώρα. Λοιπόν, εγώ θα έλεγα όσοι και όσοι έχετε διαβάσει το βιβλίο να έρθετε με ερωτήσεις πάνω στο βιβλίο και όσοι δεν το έχετε διαβάσει με απορίες που σας δημιουργήθηκαν από την κουβέντα αυτή εδώ για να σταματήσει να μιλάει αυτή η μεριά και να μιλάει από εκεί μεριά. Το γιατρό Θωροκιόπλης. Αν τελειώσουμε να κάνουμε ένα χειροκρότημα σε αυτό που είπε ο Λεωνίδας. Ριρίκα, βάλε εδώ μια τάξη. Βάλε εδώ μια τάξη. Που τα αφήνετε πάει πέρα. Κύριε Γιώργο, παρακαλώ. Το μικρόφωνο, αν θέλετε. Όχι για την καταγραφή. Ναι, αυτά θα μείνουν στα κοιτάπια της ιστορίας. Όπως αγαπάτε, εντάξει, χωρίς μικρόφωνο. Έτσι. Πλήρως. Πλήρως. Θέλω να γράψω ποιήση, αλλά να μην τα πω εγώ, να βάλω ένα τρελό να τα πω. Ναι. Και έτσι ήταν. Και αυτό είναι κάτι το οποίο δηλαδή ακόμη βρίσκομαι κάθε βράδυ μπροστά του για να το αντιμετωπίσω. Γιατί δεν είναι για μένα και το πιο εύκολο πράγμα. Το παλεύω. Το θέμα τι είναι. Πάντα μιλάμε τηρουμένων των όποιων αναλογιών. Δηλαδή το θέμα είναι το που έχεις το βλέμμα σου στραμμένο. Σε ό,τι έχει να κάνει με τους ποιητές, το δικό μου το βλέμμα είναι στραμμένο στο Σεφέρι, στο Ρίτσο, στον Εγκονόπουλο. Γι' αυτό δηλαδή κοιτώ και να είμαι κάπως μαζεμένος. Δηλαδή εγώ θεωρώ αυτό το πράγμα ποίηση. Και γι' αυτό το λόγο προσπαθώ να μη φανώ βλάσφημος. Προς ώρας αυτή είναι η στάση μου. Αλλά ναι, κύριε Γιώργο, ναι, ως διαπίστωση. Αυτό πιστεύω κι εγώ. Αυτό πιστεύω. Εντάξει, είχα φάω καλές φαλιάρες τότε στην αρχή. Ναι, ο κύριος Γιώργος το διαβάζει πρώτος. Βέβαια. Λοιπόν, εγώ θα προσπαθήσω λίγο να ξεφύγω από το κομμάτι το πολιτικό, να το μεγαλώσω λίγο και αν θέλετε ξαναγυρίσετε στις πέλες. Μ' αρέσει που κρατάς το μικρόφωνο, αλλά δεν το χρησιμοποιείς καν. Το έχω και πιστεύω ότι ακούγεται, γι' αυτό το έχω πολύ μακριά για τη φωνιά. Θέλουμε την καταγραφή. Μα δεν ακούγεται. Άσε με τον άνθρωπο να μιλήσει. Λοιπόν, ξεκίνησες και είπες ότι γράφεις ένα βιβλίο από πράγματα που σε έχουν ορίσει. Μάλιστα. Προφορικός λόγος, μεταφερόμενος σε σένα, δικό σου το φίλτρο. Μεταφέρεις μια εικόνα η οποία πάλι σου ανατίθεται πάλι με το προσωπικό σου φίλτρο. Έχουμε την παρεμβολή αυτής της κοπέλας που είπες, η οποία έβαλε το ψευδόνυμο και μέσα στο βιβλίο παλεύουν ο συγγραφέας και ο ποιητής, δύο πολιτικές καταστάσεις, γενικότερα όλα όσα σήμερα θα έπρεπε να μας απασχολούν γιατί δεν είναι ξεκάθαρα. Περνάς μέσα από το φίλτρο σου της γιαγιάς στα παραμύθια, τις πολιτικές συγκρούσεις μιας εποχής που, όπως ετέθηκε το ερώτημα από την αρχή, αν έχει τελειώσει ο εμφύλιος ή όχι, αν είναι εμφύλιος ή όχι, ακριβώς έτσι όπως τέθηκε το ερώτημα, και βάζεις την απάντηση την προσωπική σου κατά τη διάρκεια της παρουσίασης, η οποία είναι ότι, ρε παιδιά, δεν ξέρω τελικά. Μια ειλικρινή απάντηση. Έναν προβληματισμό, ο οποίος για όλους μας ίσως είναι ένας προβληματισμός. Δεν ξέρω, ή τουλάχιστον βάζω τον εαυτό μου πρώτα για να μετά μιλήσω για τους άλλους, αν είναι ξεκάθαρες οι απόψεις σε όλα τα θέματα τα οποία θέτεις.
πού συγκρούονται, πού έρχονται, πού. Γιατί δεν υπάρχει. Ναι, αυτό το όλοι έχουμε δίκιο. Ο καθένας από τη μεριά του βλέπει τα πράγματα ότι κάθε παράταξη. Γιατί είναι ζήτημα ερμηνεών. Κρατάω το ειλικρινές ότι δεν ξέρω, ρε παιδιά. Αυτό το δεν ξέρω. Το ότι αν φοβήθηκες ή όχι για το να δοκιμάσεις να εκτεθείς, εγώ θεωρώ ότι ήταν μια έκθεση όλων μας. Όσοι διαβάσαμε το βιβλίο, όλοι είχαμε τις ίδιες ερωτήσεις. Δεν είχαμε ίσως το ταλέντο να το γράψουμε τόσο χιουμοριστικά. Θα συμφωνήσω ότι είπα και εγώ με τον Γιάκο σήμερα ότι θα ήθελα περισσότερο να μιλήσουμε για το βιβλίο. Δεν πάει είμαστε ακόμα. Και συγγνώμη, να συμπληρώσω αυτό που λέει ο Γιώργης. Και γιατί το έχουμε λίγο. Μιλάμε για ένα λογοτέχνη. Μιλάμε για ένα λογοτέχνη αυτή τη στιγμή. Ο ποιητής είναι ένα. Οι προσδιορισμοί πάντα ήταν πρόβλημα για μένα. Δεν ξέρω. Ναι, αλλά αυτό μιλάμε για ένα λογοτέχνημα. Και το λογοτέχνημα αυτό είναι όμορφο. Είναι όμορφα γραμμένο και γι' αυτό θέλουμε να μιλήσουμε. Και το εξώφυλλο είναι ωραίο. Το εξώφυλλο είναι. Ναι. Ο Παστουρμάς αρέσει σε όλους. Βέβαια. Ο Πασχάλης ο Ζέρβας και η Μιχαέλα η Παπιά. Είναι πρωταγωνιστής στην νουβέλα. Ναι, μα αυτό. Ναι. Έτσι. Να εποπτεύει διακριτικά πίσω από τον Παστουρμά. Ο Πασχάλης ο Ζέρβας και η Μιχαήλα η Παπιά ευθύνονται για το σπουδαίο το εξώφυλλο. Να πω κάτι πάνω σε αυτό που σημείωσες, Γιώργο. Ναι. Έχουμε από τη μια το συγγραφέα, από την άλλη τον ποιητή. Να σου πω το βιβλίο αυτό πώς γράφηκε. Όσο αλληλοσκοτώνονταν στο ξύλο, ο συγγραφέας και ο ποιητής, κατέγραφε ο εγγονός. Έτσι γράφτηκε αυτό το βιβλίο. Και απλά ήθελα να το σημειώσω και να το καταθέσω. Γιατί της γιαγιάς τα παραμύθια είναι η προέκταση. Μάλλον είναι η ρίζα αυτού εδώ του γεγονότος. Γιατί όλα αρχίσαν από εκεί. Δηλαδή το σπίτι της μάνας μου ήταν ένα τρελάδικο, έτσι, κακά τα ψέματα. Ήταν από τη μια η γιαγιά, ξέρω εγώ, που μου έλεγε συνέχεια για το Μίχαλο, που μου έλεγε για τον Μπανιά, που μου έλεγε για το Κουκουέ, που μου έλεγε για τους Μπόκους, για τους Αεράκηδες, αδέλφια ενόπληση, δεν ξέρω τι άλλο. Από την άλλη όμως ήταν ο παππούς μου, κεντρός, αντικομουνιστής, ο οποίος κι αυτός μου έδωσε τη δική του γραμμή απέναντι στα πράγματα, τις δικές του ερμηνείες και γύρισε μοιραία το βλέμμα μου στις αρχές της δεκαετίας του 60. Ένα πεδίο, ας πούμε, το οποίο αποτελεί ίσως και τρύπα, ας πούμε, στον ιστορικό χάρτη. Δηλαδή, πολύ σπάνια γίνονται αναφορές. Γιατί δεν τέλειωσε. Ωραία. Για να απαντήσω στο πρώτο ερώτημα. Πιθανώς. Μπορώ να πω κάτι πάνω σε αυτό. Και είναι μια σκέψη μου δημιουργείται αυτή ακριβώς τη στιγμή. Και έχει να κάνει με την αναφορά που έκανε στην καταγωγή και σε συγκεκριμένους ανθρώπους και όπως το ξεκίνησες. Θυμάσαι πώς το ξεκίνησες για τα ανώγια και όλο αυτό το πράγμα. Λοιπόν, εδώ λοιπόν βάζω ένα θέμα το οποίο μας αλλοιώνει κάπως το πολιτικό του πράγματος, ας πούμε, και το εμφύλιο και το άφυλο και τα έχουμε μπερδέψει σε αυτές τις εποχές, γενικώς. Λοιπόν, σε αυτό το χωριό, λοιπόν, υπήρξε μια ιδιότυπη σχέση με το θέμα του εμφυλίου και το θέμα της προστασίας, ας πούμε, ακόμα και των καταδιωκόμενων κομμουνιστών, οι οποίοι ήταν, ας πούμε, οι πιο συγκεκριμένοι, οι οποίοι κρυβόταν στα βουνά για χρόνια και τους οποίους τους κρύβανε σε μεγάλο βαθμό και οι κεντρώοι και ακόμα περισσότερο οι δεξιοί, το οποίο είναι εντελώς αντιφατικό. Δηλαδή, πώς όλα αυτά τα πράγματα που λέμε, δηλαδή, μπλέξαμε τους αναρχικούς με τους τροτιστές και τους κουκουέδες, αλλά κάποια στιγμή σε αυτόν τον τόπο βλέπουμε και ακόμα και τους δεξιούς, τους βασιλικούς, να κρύβουν τους εχθρούς οι οποίοι είναι οι κομμουνιστές, αλλά είναι διωκόμενοι. Οπότε εκεί αρχίζει το πράγμα και μπερδεύει. Όχι, δεν μπερδεύει. Είναι πολύ απλό ότι ο αξιακός κώδικας αυτής της κοινωνίας, και δεν θα κρίνω αν το κάνει καλά ή κακά, πολύ καλά το κάνει, βάζει πρώτα την προσωπική σχέση, τη συγγενική σχέση. Τη βάζει πρώτα την πολιτική. Αυτό δεν εξηγεί. Δεν εξηγεί ούτε είναι παράδειγμα που μπορεί να γενικευτεί. Αυτό δεν θα μπορούσε να γίνει στην Αθήνα, δεν θα μπορούσε να γίνει στη Νέα Υόρκη, δεν θα μπορούσε να γίνει στο Λονδίνο. Ο αξιακός κώδικας αυτής της κοινωνίας λέει ότι ο Γιάκος είναι φίλος μου, είναι σύντεκνός μου. Να γεννούν όλα ρημαδιό. Δεν έπαιζε μόνο αυτό, νομίζω. Είναι ο καταδιωκόμενος. Και αυτό. Ωραία. Και αυτό. Ωραία. Είναι αξιακός κώδικας λοιπόν κοινωνίας, οπότε υπάρχει. Τι εξηγεί αυτό, όχι, δεν εξηγεί. Δεν εξηγεί. Λέει μια περίπτωση, αλλά η ερώτηση απευθυνόταν σε άλλους τώρα. Ναι, θα απαντήσει ο Νίκος. Απλά θέλω να σου πω ότι όταν βάζεις τώρα παράδειγμα μια κλειστή, σφιχτοδεμένη κοινωνία
Παρά τις Ναι, αντιθέσεις αλλά και τα είναι όμως- προβλήματά της. είναι μια κοινωνία που μας φιλοξενεί αυτή την ώρα. Ναι, μια κλειστή έχουμε λοιπόν, μια αναφορά. σφιχτοδεμένη κοινωνία Ναι. δεν μπορεί να είναι ο κανόνας του πώς συμπεριφέρονται οι κοινωνίες. Προφανώς δεν είναι. Αυτό λέω. Αλλά είναι όμως μια εξαίρεση. Εδώ μιλάμε για εξαιρέσεις. Ούτως ή άλλως όλο το βιβλίο είναι μια εξαίρεση. Πολύ ενδιαφέρουσα εξαίρεση. Ναι. Νίκο. Γιάνκο, εξαιρετικά ενδιαφέρουσα, ναι, σαφώς. Από εκεί και πέρα, το θέμα τι είναι. Όπως προανέφερα σωστά ο Μανώλης, στις μεγαλοπόλεις Ναι. και σε περιοχές, ας πούμε, όπου δεν υπήρχε αυτή η αίσθηση, όχι απλά της οικογένειας, αλλά της φατρίας, δεν ήταν δυνατό να αναπτυχθούν τέτοια αντανακλαστικά. Προφανώς. Δηλαδή, εκεί λειτουργούσαμε μέσα σε εποχές δύσκολες, μέσα από γενικεύσεις και υπεραπλουστεύσεις. Δηλαδή, το θέμα ήταν το δίπολο, ο αριστερός και ο δεξιός. Οι αποχρώσεις μέσα στο ζόρε δεν υπάρχουν. Τις αποχρώσεις, για να τις διαπιστώσεις, χρειάζεται κάποια ηρεμία ή κάποια σοφία. Εν μέσω διασταυρωμένων πυρών δεν μπορούσε να γίνει κάτι τέτοιο. Αν κάποιος ήταν αριστερός, ήταν στην τρεχάλα. Αν κάποιος ήταν δεξιός, ήταν το καμάρι του έθνους. Ναι, Δεν ξέρω αν σε καλύπτω ή αν θες να μου δώσεις κάποιο υπότιτλο. Εγώ θέλω τη λογοτεχνία να επιστρέψει. Ναι, τη θες, αλλά κάνεις άλλες. Όχι. Να διαβάσεις του Νταγιαντά τα ποίηματα. Δεν πάει, έχει άλλα. Ας τα ποίηματα τώρα. Μιλάμε Για πεζογραφία δεν μιλάμε μιλάμε σήμερα. για ποίηση. Ρε παιδιά, αφού είπαμε τώρα, στενούς κορσέδες δεν έχει. Εδώ συζητάμε για ό,τι γουστάρουμε. Με αφορμή ένα βιβλίο. Για να το κλείσω αυτό που είπε ο Γιάκος. Είπα και το έβαλα και προς συζήτηση. Δεν λέω ότι εγώ έχω το δίκιο και στο άδικο. Ότι οι συγκρούσεις μέσα σε μια οποιαδήποτε κοινωνία είναι πολιτικές. Δεχτώ, δεν λέω εγώ αυτό. Δεν έχει να κάνει με το. Έτσι, για να φτάσουν δύο πλευρές σε μια σύγκρουση, οποιαδήποτε σύγκρουση, έχουν ένα διαφορετικό όραμα του κόσμου ή του άλλου κόσμου, αν είναι θρησκευτική διαφωνία. Έτσι. Αυτό. Δεν ορίζονται από άλλα πράγματα τα οποία στην ουσία είναι αφαιρέσεις. Και γι' αυτό και όσο και να προσπαθούν, οι εξουσίες προσπαθούν όταν τσακώνονται να βάλουν το μανδύα μπροστά του εθνικού. Αλλά τελικά καταλήγει πάντα, δείτε ότι τα περισσότερα εθνικοαπελευθερωτικά κινήματα μετά κατέληξαν σε αυτό που λένε αυτοί εμφύλιο και πώς έγινε αυτό. Διότι αφού πήραν την ελευθερία τους από το προηγούμενο καθεστώς, αυτοί που παλέψανε για την ελευθερία είχαν διαφορετικές απόψεις για το πώς τη θέλουν. Είναι τόσο απλό. Λοιπόν, όπως καταλάβατε, με το που παίρνουν το λόγο τον αφήνουν, οπότε τον επιστρέφω σε εσάς για ερωτήσεις, απορίες, παρατηρήσεις. Αν είναι δυνατόν να είμαστε ακόμα διχασμένοι στον ορισμό του εμφυλίου, ποιοι τον έκαναν τον εμφυλίο? Άμα θέλω να σε διχονήσω με τον Γιάννη, θα την πρώτη τρύπα και θα σε κάνω Μπίλιες. Έτσι θα γίνει. Όταν λες για τα χιλιάδες τέρματα των Εγγλέζων στην Αθήνα. Και εμείς ακόμα ως κοινωνία δεν μπορούμε να βρούμε τη συνοχή μας, γιατί ο εμφύλιος, ο παππούς μου ήταν καπετάνιος και το άλλος και το και αρχίζουμε το και μετά. Κάποια στιγμή να διαλύσει από την κεφάλαια μας αυτό το πράγμα, γιατί δεν θα βγουν στον δρόμο. Το θέμα είναι το πώς δηλαδή, Ριρέκα μου, Συνοχή, Ριρίκα, σε μια κοινωνία εκμετάλλευσης και αντιθέσεων δεν μπορεί να υπάρξει. Γεια σου Νταγιαντά. Τι να κάνουμε. Άσε με τον άλλο, διάσου την κατάληξη. Τι να κάνουμε. Ναι, εντάξει. Ναι, υπήρξε συνοχή μας για να Ποια την βρούμε. συνοχή? Ναι. Συνοχή ποιος? Ο άστιγος. Υπήρξε, ρε παιδιά, Είχαμε υπήρξε τον Νίκο κάτι. το Χρυσό την προηγούμενη Παρασκευή, πάει και μας μιλούσε ας πούμε για τους άστεγους. Ο άστεγος με το Μαρινάκι συνοχή. Σε ποιο πράγμα? Και πού? Σε ποιο κόσμο? Γιατί, για ποιο λόγο? Εγώ καταλαβαίνω πολύ καλά την αντίθεση. Τη συμφωνία δεν θα μπορούσα να καταλάβω. Εντάξει, όσοι θεωρούν ότι η δικαιοσύνη θα έρθει μετά, Κυρνίκο, δεν φαίνεται να συγκινείται. δεχτώ, σεβαστώ, εγώ δεν... Αναξίμανδρε, είπες κάτι για το δεύτερο βιβλίο. Είπες κάτι τέτοιο. Έχεις μιλήσει με τον εκδότη μου? Όχι, εσύ το πες. Όχι, Θες να τίποτα. μας Η κυρία πεις, Μαρίνα τι- έκανε μια ζημιά. Θες να μας πεις τι δουλεύεις από εδώ και πέρα. Εντάξει, αυτό τους ή άλλους είχε δημοσιευθεί. Η επόμενη χαριτομενιά έχει τον τίτλο «Ο οικαστικός και η διστακτική δικαστικός». Πώς?
Καλό. Ξέρω τι δεν θα σας αρέσει μέσα, είμαι σίγουρος. Ο εικαστικός και η διστακτική δικαστικός. Αυτός είναι ο τίτλος του επόμενου. Ναι. Ναι, εκεί ίδια υπόθεση. Ναι. Εκεί προσπαθώ να πάρω μια εκδίκηση για τους ξενοδοχοϊπαλλήλους. Ναι. Εντάξει. Βέβαια, σκοτώνεται πάλι κόσμος. Κάποια στιγμή μπαίνει και η Μοσάντ μέσα στη διαδικασία και κάνει κάτι απαγωγές. Είναι... Θα πω εγώ. Πέμαν. Λοιπόν, όπως είπαμε και πριν, στο βιβλίο παρελάβουν ποιητές. Δηλαδή, εκτός από το Βρασίδη τον Πεκρέδη, έχουμε τον Λιβαδίτη, έχουμε τον Ογκονόπουλο και οι δυο είναι αδυναμίες μου, ο Ελιάρ επίσης, ο Μπρετόν. Ο Πεκρέδ είναι ο αγαπημένος του ποιητής του Ελιάρ, αν και εγώ νομίζω ότι υφολογικά ταιριάζει ίσως περισσότερο στον Απολινέρ, που δεν αναφέρεται στο βιβλίο, αλλά δεν πειράζει. Και ήθελα να μας πεις, εκτός από αυτούς, εάν υπάρχουν, προφανώς με αυτούς τους ποιητές έχεις κάποια εγκύτητα, γι' αυτό και έχουν περάσει μέσα στο βιβλίο, αν υπάρχουν και κάποιοι άλλοι, αλλά και πεζογράφοι επίσης, που σε έχουν εμπνεύσει ή που σε έχουν επηρεάσει. Πάλι στην ποιήση το κερδίζεις αυτός, Λοιπόν, γρήγορα. Τι γίνεται. Όταν εγώ ήμουν παιδί, είχα πολύ μεγάλη τρέλα με τη γεωγραφία. Στο σχολείο τότε μας είχαν κάνει τον Μπολιβάρ. Που ο Μπολιβάρ είναι ένας ασφαλής τρόπος να μάθεις όλη την Λατινική Αμερική. Οπότε με φαλτήριο αυτή την αγάπη μου για τη γεωγραφία έρχεται στη ζωή μου ο Εγκονόπουλος. Να πω ότι σε δεύτερο χρόνο ο Εγκονόπουλος όχι μόνο ως ποιητής, αλλά και ως ζωγράφος έπαιξε καθοριστικό ρόλο ως προς τη διαμόρφωση της αισθητικής μου. Το συγκεκριμένο βιβλίο νομίζω ότι οπωσδήποτε χρωστάει πολλά στους Ρώσους πεζογράφους. Δηλαδή, επειδή εκείνη την εποχή που το έγραψα, είχε τύχει να έχω ρίξει πολύ διάβασμα σε εκείνη την πλευρά. Δηλαδή, ο Τολστόι, ο Ντοστογεύσκι και οπωσδήποτε ο προσωπικός μου αγαπημένος, ο Νικολάι Γκόγκολ, ο οποίος με έναν τρόπο σκοπτικό, ας πούμε, και εντελώς σουρεαλιστικό για την εποχή του, κατάφερνε να αποτυπώνει πολλά κακώς κείμενα της τότε τσαρικής, ας πούμε, Ρωσίας. Τι γίνεται τώρα. Ο Εγκονόπουλος ήταν ένας τίτλος του, Μανώλη, μιας και μου κάνεις την ερώτηση, ο οποίος με είχε ταξιδέψει. Και τι εννοώ με είχε ταξιδέψει. Δηλαδή δεν ήταν το ποίημα αυτό καθ' αυτό το οποίο με συγκίνησε. Ήταν ένας πολύ απλός τίτλος, ο οποίος όμως όταν τον είδα δεν κατάφερα να συνέλθω εύκολα από αυτό που είδα. Ο τίτλος λοιπόν ήταν «Καυφυσιολογίε υποβροχήν». Αυτό λοιπόν όταν το διάβασα, εμένα στο μυαλό μου έφερε μια εικόνα εντελώς ηρωική. Ενός ανθρώπου, ας πούμε, ο οποίος είναι δέσμιος στον ναρκισσισμό του και ακόμη κι αν ρίχνει δρολάπια, ακόμη κι αν η ζωή είναι δύσκολη, ακόμη κι αν η ζωή είναι ανηλεής, παραμένει εκεί με καυφυσιολογίες, αδιαφορώντας για το τι συμβαίνει γύρω του. Και νομίζω ότι το βιβλίο αυτό είναι και τα διαβάσματά μου, σε ένα βαθμό. Αλλά δεν θα θεωρούσα, ας πούμε, ότι είναι από τις βασικές του διαστάσεις. Για μένα η βασική διάσταση είναι το στοίχημα. Είναι οι νεκροί, στους οποίους νιώθω ότι είμαι υπόλογος μέσα από αυτό το βιβλίο, οι νεκροί μου. Γιατί όλο το θέμα για μένα, και συγγνώμη αν ξεφεύγω από την ερώτηση, αλλά νομίζω ότι έχει την αξία του, μιας και μιλάμε για το έργο μου, αν δεν τακτοποιούσα με κάποιο τρόπο όλους αυτούς που άφησε η γιαγιά μου άθαυτους πριν φύγει, όλους αυτούς τους ήρωες, τους αντάρτες, τους γεσταμπίτες ακόμη, όλες αυτές τις προσωπικότητες από το παρελθόν, ας πούμε, που έρχονταν στα δικά μου τότε παιδικά μάτια με ένα τόσο σφοδρό τρόπο να παρουσιαστούν, αν δεν τους ταυτοποιούσα μέσα από την ιστορική έρευνα και αν δεν τους ταξινομούσα σε δεύτερο χρόνο στους τάφους τους, δεν θα μπορούσα εγώ να συνεχίσω να πορεύομαι με τις ισορροπίες που θα ήθελα να το κάνω. Οπότε, πέρα από το λογοτεχνικό, για σένα η έκδοση οπωσδήποτε. Έφυγε από τα χέρια σου, ξέρω εγώ, και ένιωσες ότι, να το πω έτσι πολύ απλά, καθάρισες με κάτι που σε πίεζε. Έτσι είναι. Συχνά μου λένε ότι
το βιβλίο το υποτιμώ λέγοντας ότι για μένα δεν ήταν κάτι άλλο πέρα από ένα ξεχαρμάνιασμα, από μια εκτόνωση. Λέω, ας πούμε, έτσι σε κλειστές παρέες, ας το πω και τώρα, ότι πόσο να ασχοληθείς με ένα χρησιμοποιημένο χαρτομάτιλο. Δηλαδή, εγώ διάολε ήθελα εκείνη τη στιγμή να ανακουφιστώ, να μιλήσω για όλα αυτά, να τα καταγράψω, να κλειδώσει, να ανακουφιστώ και να συνεχίσω. Γι' αυτό δηλαδή από την έκδοσή του και μετά το έχω διαβάσει μόλις μια. Εξαρτάται. Δηλαδή. Με τα πράγματα που ο ίδιος ζητεί να ανακουφιστεί, ανακουφιζόμαστε καμιά φορά κι εμείς. Ναι. Και γι' αυτό αυτή η κοινωνία, ας πούμε. Απλά ίσως άλλοι δημιουργοί, δεν θα πω να το κάνουν σωστά ή λάθος, να μην έβλεπαν με ένα τόσο κοινικό και εργαλειοποιημένο, ας πούμε, τρόπο την υπόθεση της δημιουργίας. Δηλαδή, εγώ αυτό το χρησιμοποιημένο χαρτομάτιλο δεν το έχω σε κάποια περίοπτη θέση στο σπίτι μου. Κοίτα, αυτό όμως αφορά τη διαδικασία της γραφής τη δική σου, Ναι. την οποία βέβαια μοιράζεσαι αυτή τη στιγμή μαζί μας, εντάξει, αλλά θα μπορούσε ένας αναγνώστης σου κάλλιστα να μην σε ξέρει καν, να αγνοεί τα ελαττήριά σου και τα κίνητρα και το έργο στέκει. Το έργο στέκει. Ναι. Αυτό, το σημαντικό είναι αυτό. Ένα έργο να στέκει χωρίς την εξήγηση του συγγραφέα. Ναι. Η εξήγηση του συγγραφέα είναι θεμιτή, χρειάζεται, όταν προκύψει τέλος πάντων μπορεί να φωτίσει πλευρές, αλλά το ζήτημα είναι να στέκει το έργο και εδώ στέκει. Επομένως. Λεωνίδα. Όχι, νομίζω καλύτερο κλείσιμο από αυτό, παρότι ξέρω ότι ο Αναξίμαδος θα ήθελε να έχει τον τελευταίο λόγο, αλλά νομίζω ότι σε έχει αποστομώσει ο Μανώλης με το κλείσιμο αυτό. Εγώ λέω να δώσω το λόγο στο Γιάνγκο να μας κλείσει το γύρο αυτό του ανηφορά. Ναι. Και μετά η συζήτηση μπορεί να συνεχιστεί στα τραπέζια αυτά ή στα τραπέζια άλλα. Λοιπόν, συνήθως ξεκινάμε με μουσική και δεν τελειώνουμε με μουσική, αλλά... Λοιπόν, εγώ θα μιλήσω για τα προσωπικά, ας πούμε, αισθήματα αυτή τη στιγμή και ελπίζω με κάποιο τρόπο να εκφράζω εμάς τους 4 ανηφοράδες που είμαστε εδώ πέρα, την Κιντσέ που μας φιλοξενεί και τους υπόλοιπους που λείπουν, τους 2 τεχνικούς οι οποίοι ήταν όλο αυτό το διάστημα μαζί μας, την Τζούλια που μας φωτογράφησε, τα σταθερά μέλη εκ των οποίων έχει μείνει η Ρίκα μέσα, οι άλλοι φύγανε Kardashians και δικούς μου. Ήταν ένα ωραίο ταξίδι. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήσασταν κοινωνοί σε αυτό το κλείσιμο. Εσείς όλοι που είστε εδώ για χάρη του Νίκου. Ένα χειροκρότημα τώρα, εδώ ταιριάζει. Ο οποίος πέρα από το ας πούμε υποκειμονικό του ότι είναι μέλος, νομίζω ότι αυτή η πρώτη συγγραφική προσπάθεια είναι όντως ένα λογοτέχνημα και του ευχόμαστε να το συνεχίσει. Ήδη μας προαναγγείλει κάποια άλλα και δείχνει στοιχεία ότι έχει να δώσει πράγματα πάνω σε αυτό. Εμείς σαν Ανηφοράς είμαστε πάρα πολύ χαρούμενοι που κλείνει όλος αυτός ο κύκλος με το πρώτο στην ουσία εσωτερικό, γιατί συνήθως είμαστε έξω, είναι ο καιρός φθινοπορεινός, είναι 7 το Οκτώβρη, έβρεχε, είμαστε μέσα και είμαστε καλά γιατί είμαστε πολλοί και πρέπει να είμαστε όσο το δυνατόν, όσο πολύ χρειάζεται, αν το θέλετε. Εγώ αντί για επίλογο, ας πούμε, αν δεν υπάρχει κάποια άλλη έτσι, παραγγελία και με αυτό τον ήχο θα σας πω ένα τραγούδι το οποίο κάπως δεν μπορούσε να ταιριάζει, δηλαδή δεν ξέρω αν. Σε ψηλό βουνό, σε ρίζιμνιό, χαράκιον χαράκι, κάθεται, κάθεται ναητός, κάθεται ναητός. Βρεγμένος
Αυτός χιονισμένος ο καημένος και παρακαλεί. Και παρακαλεί τον ήλιο να ανατείλει, να ανατείλει. Και εδώ γάμψε και δώσ' μου, ναι και δώσ' μου. Για να λιώ, για να λιώ, για να λιώσου, ναι, για να λιώσουνε. Για να λιώσουνε τα χιόνια απ' τα φτερά μου, τα φτερά μου. Και τα κρού, και τα κρού, και τα κρούσταρα, και τα κρούσταρα. Και τα κρούσταρα από τα κρανιχά, τα κρανιχά μου. Ηλιάνα, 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 τι λέει, Ηλιάνα, τι λέει. Όσες αχτίζουνε, όσες αχτίζουν φυλάκες. Όσες αχτίζουνε φυλάκες κι αν ο κλειός στενεύει, κι αν ο κλειός στενεύει.
Ο νους μας είναι αλυταριό, αμάν αλυταριό. Ο νους μας είναι αλυταριό κι όλο θα δραπετεύει, κι όλο θα δραπετεύει. Κορφή του ψηρορίτη. Ιδιωτικά βουνά, αμάν βουνά. Ιδιωτικά βουνά, γεια σου πατέρ Μικρήτη, γεια σου πατέρ Μικρήτη, γεια σου πατέρ. Να είστε καλά, ευχαριστούμε πάρα πολύ.